Είναι με μεγάλη χαρά που σας καλωσορίζω όλες και όλους στη σημερινή εκδήλωση, η οποία διοργανώνεται από το Έναυσμα Foundation. Σε λίγη ώρα θα βρίσκουμε σε αυτό εδώ το χώρο μεταξύ γιγάντων. Είναι μεγάλη μας τιμή απόψε ως ελληνική να φιλοξενούμε 3 κορυφαία ονόματα του στίβου. Αυτές είναι οι εκδηλώσεις που αξίζουν αυτούς τους ανθρώπους να ακούμε. Αξιότιμη πρώτη κυρία της Κυπριακής Δημοκρατίας, ανώτατε εκτελεστικέ διευθυντή της Ελληνικής Τράπεζας, κυρίες και κύριοι. Σε λίγη ώρα θα βρίσκουμε σε αυτό εδώ το χώρο μεταξύ γιγάντων 3 κορυφαίων αθλητών. Πρόκειται ουσιαστικά για μια συνάντηση κορυφής. Ο ένας έχει γράψει ιστορία χαρίζοντας στην Κύπρο το πρώτο μετάλλιο σε παγκόσμια πρωταθλήματα στίβου. Ο άλλος 2 φορές αργυρός παγκοσμιονίκης και κάτοχος του πανελληνίου ρεκόρ μέχρι σήμερα. Και ο τρίτος, ο νεαρότερος της παρείας, δεν θέλει, λέει, να το παίξει ιστορία, ενώ έχει γράψει ήδη μερικούς τόμους μέχρι τώρα. Έχει συλλέξει ό,τι μετάλλια κυκλοφορούν εκεί έξω και για το 2023 είναι υποψήφιος για καλύτερος αθλητής στίβου στον κόσμο. Ευχαριστώ το Έναυσμα Foundation για την τιμή και την ευκαιρία που μου δίνει να είμαι απόψε εδώ και να συντονίσω αυτή τη συζήτηση. Το Έναυσμα Foundation μπορεί να ιδρύθηκε πρόσφατα, κουβαλά όμως μια σπουδαία προϋπηρεσία, αφού αποτελεί τη μετεξέλιξη του Κοινού Ταμείου Υποτροφιών Thanos Hotels and Resorts και του Round Table 7 της Πάφου, με πάρα πολλές εκδηλώσεις και προσφορές. Το σλόγγαν «Δίνουμε έναυσμα στα όνειρά σας» συνοψίζει το στόχο του, που δεν είναι άλλος από το να οθεί με τις υποτροφίες του τους αριστούχους νέους που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να ανοίξουν τα φτερά τους, να κυνηγήσουν τα όνειρά τους, να γίνουν αυτό που θα ήθελαν στη ζωή. Να καλέσω την πρόεδρο του Έναυσμα Foundation, την κυρία Νατάσα Μιχαηλίδου, να χαιρετήσει την εκδήλωση. Καλησπέρα. Αξιότιμη πρώτη κυρία της Κυπριακής Δημοκρατίας, εκλεκτή προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Είναι με μεγάλη χαρά που σας καλωσορίζω όλες και όλους στη σημερινή εκδήλωση, η οποία διοργανώνεται από το Έναυσμα Foundation. Το Έναυσμα Foundation είναι ένα κοινό ταμείο υποτροφιών της Thanos Hotels και του Round Table 7 Πάφου. Το Round Table 7 Πάφου είναι πάρα πολύ γνωστό, διότι αποτελεί έναν οργανισμό που είναι πάρα πολύ δραστήριο στη χώρα μας, με πάρα πολύ πλούσιο φιλανθρωπικό έργο. Ο κοινός μας στόχος, να στηριχθούν φοιτητές που θέλουν να προχωρήσουν ένα βήμα παραπάνω, ακολουθώντας μεταπτυχιακές σπουδές. Να δώσουμε τα εφόδια σε νέους αριστούχους με όραμα να ανοίξουν τα φτερά τους και να εξελιχθούν στους πρωτοπόρους του αύριο. Πριν από πάρα πολλά χρόνια, ο πατέρας μου, Αλέκος Μιχαηλίδης, έχοντας χάσει τα πάντα στην Αμμόχωστη μετά την τουρκική εισβολή, συνήθιζε να μας λέει ότι μπορεί να τα χάσεις όλα, όμως τη γνώση δεν μπορεί να την πάρει κανείς. Αυτή η προσέγγιση του αποτέλεσε έμπνευση για μας. Μέχρι στιγμής έχουν δοθεί από το Έναυσμα Foundation 19 υποτροφίες συνολικής αξίας πέραν των 130.000 ευρώ σε αριστούχους φοιτητές σε όλη την Κύπρο, οι οποίοι είδαν τα όνειρά τους να γίνονται πραγματικότητα σε πανεπιστήμια ιδρύματα της Κύπρου, αλλά και του εξωτερικού, όπως το Πανεπιστήμιο Κύπρου, Cambridge University, Imperial College και το Πανεπιστήμιο Αθηνών, μεταξύ άλλων.
Στο πλάνο των δράσεών μας δεν θα μπορούσε να λείπει μια ιδιαίτερη εκδήλωση σαν και αυτή με ομιλητές, 3 σπουδαίους προσωπικότητες που έγραψαν και συνεχίζουν να γράφουν ιστορία όχι μόνο στο στίβο αλλά και στη ζωή. Ο αθλητισμός αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές αξίες της κοινωνίας μας, παλεύοντας με συναισθήματα που σε κρατάνε πειθαρχημένο μέσα από αμέτρητες ώρες προπόνησης και θυσίες για να νιώσεις αυτή τη χαρά, τη μαγεία της επιτυχίας. Αυτή είναι εξάλλου και η φιλοσοφία του Έναυσμα Foundation, να στηρίζει και να στέκεται δίπλα στους νέους φοιτητές, ώστε να συνεχίσουν το ακαδημαϊκό τους ταξίδι, επενδύοντας στο μέλλον τους και να ζήσουν τις δικές τους επιτυχίες. Είμαστε δίπλα σε αυτά τα παιδιά και είναι τεράστια χαρά μας να τα βλέπουμε να κάνουν το δικό τους άλμα προς την καριέρα που τους αξίζει. Κυρίες και κύριοι, σήμερα έχουμε την τιμή να ακούσουμε τις ιστορίες 3 σπουδαίων αθλητών. Μίλτος Τεντόγλου, Κυριάκος Ιωάννου και Λάμπρος Παπακώστας. 3 διαφορετικές πορείες με ένα κοινό παρανομαστή. 3 άνθρωποι που αποτελούν πρότυπα, με τον καθένα τους να κρύβει τη δική του ιστορία δύναμης και έμπνευσης. Τους ευχαριστούμε από καρδιάς που βρίσκονται αφιλοκερδώς απόψε μαζί μας. Τι να πρωτοθυμηθούμε? Τις εντυπωσιακές αέρινες επιδόσεις του Μίλτου Τεντόγλου, ένας σεμνός παγκόσμιος πρωταθλητής που με το πείσμα του απειγιωνόταν κυριολεκτικά στον παγκόσμιο στίβο, ειδικά όταν τον κυρώνουν το άλμα λόγω του χρώματος των παπουτσιών του. Λάμπρος Παπακώστας και απανωτά ρεκόρ πάνε μαζί. Αυτό είναι το αποτέλεσμα όταν έχεις επιμονή, δεν πάβεις να ονειρεύεσαι και να νιώθεις την ευθύνη να προετοιμάζεις το έδαφος για τις νέες γενιές των αθλητών. Last but not least, Κυριάκος Ιωάννου. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ την προσωπική μου εμπειρία με τον Κυριάκο, ο οποίος υπήρξε εμπνευστής της κόρης μου της Αθηνάς, η οποία είναι επίσης αθλήτρια του ύψους. Η Αθηνά ασχολήθηκε με τον αθλητισμό από πάρα πολύ μικρή ηλικία, όμως λόγω του απαιτητικού προγράμματος, των προπονήσεων και των απογοητεύσεων που έχει ο Κυπριακός στίβος, έφτασε κάπου στα 16 της χρόνια να θέλει να τα παρατήσει. Ο Κυριάκος, λόγω της προσωπικής του εμπειρίας ως αθλητής και γνωρίζοντας τη μεγάλη αγάπη που είχε η Αθηνά για το στίβο, τη στήριξε και της έδωσε τη δύναμη να συνεχίσει, ξεπερνώντας τον εαυτό της και όλες τις προκλήσεις. Της έμαθε να μην τα παρατάει, να επιμένει, ενώ επανάλαβανε συχνά τη φράση «Ο μόνος σου αντίπαλος είναι ο πύχης», δηλαδή ο εαυτός σου. Η Αθηνά όχι μόνο δεν εγκατέλειψε το στίβο, αλλά αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην Αμερική για σπουδές και είναι μέλος της ομάδας στίβου του Πανεπιστημίου της. Ανυπομονούμε να ακούσουμε τις ιστορίες που οι 3 μεγάλοι αθλητές του στίβου θα μοιραστούν απόψε με το δημοσιογράφο και αγαπητό φίλο Θανάση Φωτίου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα μέλη του Έναυσμα Foundation για την αφοσίωσή του, αλλά και όσους έχουν αγκαλιάσει την πρωτοβουλία αυτή. Και φυσικά όλους εσάς που βρίσκετε απόψε εδώ. Ιδιαίτερες ευχαριστίες σε όλους τους χορηγούς μας και ειδικά στο μεγάλο μας χορηγό, Ελληνική Τράπεζα, που μας φιλοξενεί απόψε στο χώρο της. Η συνεισφορά όλων σας είναι καταλυτική, αφού διασφαλίζεται τη συνέχιση της ακαδημαϊκής πορείας των φοιτητών μας. Κλείνοντας, θα να συγχαρώ τους συντελεστές της απόψινής εκδήλωσης και να ευχηθώ σε όλους και όλες μια όμορφη βραδιά γεμάτη τι άλλο, άλματα έμπνευσης. Σας ευχαριστώ. Καλώ τον κύριο Αντώνη Ρούβα, τον ανώτατο εκτελεστικό διευθυντή, για το δικό του χαιρετισμό. Αξιότιμη πρώτη κυρία, αγαπητοί προσκεκλημένοι, είναι μεγάλη μας τιμή απόψε ως Ελληνική να φιλοξενούμε 3 κορυφαία ονόματα του στίβου. 3 άτομα τα οποία έχουν διαπρέψει και τα οποία μας κάνουν περήφανους. Όχι μόνο για τις αθλητικές τους επιδόσεις, αλλά και για το ήθος τους. Οι ιστορίες τους αποτελούν τρανό παράδειγμα ότι τα εμπόδια είναι για να τα πηδούμε ή να πηγαίνουμε ακόμα πιο μακριά, όπως έχουμε δει από τους αθλητές μας. Στην Ελληνική Τράπεζα επιδιώκουμε όσο μπορούμε να ενθαρρύνουμε ανθρώπους με όραμα. Και στόχος μας είναι να συνεχίσουμε να στηρίζουμε το Έναυσμα Foundation για το καλό του έργο το οποίο επιτελεί. Θέλουμε να βοηθήσουμε όσο πιο πολλά παιδιά να πετύχουν το στόχο τους, όπως έχετε αναφέρει. Και επειδή ακούσαμε ένα προσωπικό βίωμα, να σας πω και ένα δικό μου βίωμα, το οποίο έχει σχέση με τα απόψινή εκδήλωση. Πριν από 3 μέρες έχω τρέξει το μαραθώνιο της Αθήνας. Και σε εκείνον το. Δεν ξέρω αν το αξίζω. Ναι. Ευχαριστώ. Στα πρώτα 10 χιλιόμετρα ήταν μια απολαυστική διαδρομή από τον μαραθώνα.
Τα επόμενα στα 10 χιλιόμετρα, όταν ξεκινούν τα ανήφορα, άκουγα μία φωνή από μέσα μου να μου λέει: Αντώνη, γιατί το κάνεις αυτό? Σταμάτα. Δεν αξίζει τον κόπο. Ποιος ο λόγος να πιέζεσαι? Και αγνώρισα τη φωνή. Στα 20 χιλιόμετρα η φωνή δυνάμωσε και μου έλεγε: Αντώνη, σταμάτα. Κάθισε κάτω, ξεκουράστου, είχε και ωραία ποτά στη διαδρομή. Και το αγνώρισα. Στα 30 χιλιόμετρα, όταν ξεκίνησαν τα κατήφορα, που θα ήταν θεωρητικά πιο εύκολο, η φωνή αντί να κατεβεί πιο κάτω, δεν ήταν φωνή, φώναζε. Και το μήνυμα το οποίο βγαίνει είναι ότι από τον αθλητισμό δεν είναι μόνο οι επιδόσεις αθλητικές, είναι πνευματικό πιο πολύ. Είναι εκεί που πρέπει να αγνοήσεις τις φωνές, να βάλεις το στόχο όσο πιο ψηλά μπορεί να μπει, και είναι εκεί που χρειάζεται επιμονή, χρειάζεται δέσμευση και χρειάζεται πάνω απ' όλα αγώνας και υδρότας για να πετύχεις τους στόχους σου. Ξανά, ως ελληνική, σας καλωσορίζω και ελπίζουμε η ομιλία απόψε να δώσει το σωστό μήνυμα και να αποτελεί πηγή έμπνευση για μας. Σας ευχαριστώ και σας καλωσορίζω ξανά. Είναι ιδιαίτερη χαρά που είναι απόψε μαζί μας η πρώτη κυρία της Κυπριακής Δημοκρατίας, κυρία Φιλίππα Καρσερά-Χριστοδουλίδη. Το βήμα είναι δικό σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητέ κύριε Ρούβα, κυρία Νατάσα Μιχαηλίδου, κύριε Θάνο Μιχαηλίδη, κυρίες και κύριοι. Πριν έρθω εδώ, έκανα έτσι μια σχετική προεργασία και κράτησα κάποιες σημειώσεις και ξεκινώ με τη λέξη εναύσμα, που αναζητώντας την στον διακεκριμένο λεξικογράφο Γεώργιο Μπαμπινιώτη, την ερμηνεία της, είδα ότι σημαίνει οτιδήποτε προκαλεί διέγερση και εξέγερση. Προετοίμασα το χαιρετισμό βάζοντας κάποιες σκέψεις κάτω και έτσι με μεγάλη χαρά ήρθα, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι αυτές είναι οι εκδηλώσεις που αξίζουν αυτούς τους ανθρώπους να ακούμε. Ζούμε σε μια εποχή ραγδαίας τεχνολογικής ανάπτυξης και θα έλεγα επιρροής. Τα πρότυπα των παιδιών μας, αυτά που καλλιεργούν αναπόφευκτα οι επηρεάζοντες ή αυτό που ακούμε συχνά αλλά λέγεται influencers, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κυρίως, στα social media, θα πρέπει τουλάχιστον να μας ανησυχήσουν ή να μας προβληματίσουν. Διότι δυστυχώς φαίνεται ότι επηρεάζουν δυσμενώς μια υγιή πνευματική εξέλιξη των παιδιών μας, με πολλά στερεότυπα τα οποία δημιουργούνται, που πλάθονται και παρουσιάζουν έναν κόσμο έτσι διαφορετικό, μακριά από την πραγματικότητα και κάπου εκ διαμέτρου αντίθετο με τις ουσιαστικές αξίες της ζωής, που προσωπικά θεωρώ ότι θα μπορούσαν να κάνουν έναν άνθρωπο ευτυχισμένο. Και αυτή είναι ιδίως στην εποχή που ζούμε, με τις πολλές προκλήσεις και όλα τα ανησυχητικά που συμβαίνουν γύρω μας. Για μένα, κατά τη γνώμη μου, το πιο πρόσφορο και δυναμικό έναυσμα ως ένα χτίριο λάκτισμα για κάθε νέο θα έπρεπε να ήταν οι αθλητές μας. Γι' αυτό, αγαπητή Νατάσα, με μεγάλη χαρά δήλωσα παρούσα και σας ευχαριστώ που με συμπεριλάβατε στη σημερινή εκδήλωση. Επειδή πραγματικά πιστεύω ότι για κάθε νέο που προσπαθεί και κοπιάζει και προβληματίζεται για να προχωρήσει στη ζωή του, για να πετύχει τους στόχους του, ο αθλητισμός και ιδιαίτερα αυτά που πρεσβεύει ο αθλητισμός, που συχνά αναφερόμαστε στα Ολυμπιακά ιδεώδη, στο εφαγωνίζεσθε, στην ευγενή άμυλα, όλα αυτά θεωρώ ότι είναι εφόδια που μπορούν να γίνουν φωτεινοί σηματοδότες και μπορούν να αποτρέψουν το σκοτάδι που φέρνει καμιά φορά ο σημερινός κόσμος στο διαδίκτυο, η επιτηδευμένη ψεύτικη εικόνα και η επίδειξη πλούτου και η υπερβολική σημασία στο φαίνεσθε αντί στο είναι. Χαίρομαι γιατί η οικογένεια Μιχαηλίδη, θέλοντας να τιμήσει τον μακαριστόν Αλέκο Μιχαηλίδη, που όπως είπε η Νατάσα, το είχα δει και εγώ, το είχα ακούσει, είπε φεύγοντας από την Αμόχωστο, κανείς δεν μπορεί να σου πάρει τουλάχιστον τη γνώση. Η οικογένεια
αποφάσισε να βοηθήσει παιδιά με αυτόν τον τρόπο στις σπουδές τους για μεταπτυχιακά, δείχνοντας τη μεγάλη σημασία που αποδίδει και την πίστη της στο πολύ δυναμικό εργαλείο της εκπαίδευσης. Αυτό είναι που χαιρετίζω και εγώ προσωπικά και είναι το πρώτο στοιχείο που με προσέλκυσε στη σημερινή εκδήλωση, στην ίδια δύναμη της εκπαίδευσης ως εργαλείο που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, όπως είπε και ο Νέλσον Μαντέλα, αλλά επίσης μπορεί να δώσει τις ίσες ευκαιρίες σε όλους τους ανθρώπους. Πιστεύω και εγώ, γι' αυτό και έδωσα πάρα πολύ σημασία και στον ανεξάρτητο φορέα κοινωνικής στήριξης που εμείς βοηθάμε παιδιά για προπτυχιακές σπουδές, και γι' αυτόν και η διακυβέρνηση του συζύγου μου, Νίκο Χριστοδουλίδη, έχει δώσει πολύ μεγάλη έμφαση στην παιδεία, και γι' αυτόν και ο ίδιος συχνά λέει ότι η παιδεία είναι το δυναμικό οριζόντιο εργαλείο το οποίο επηρεάζει όλους τους τομείς της ζωής μας και επηρεάζει την κοινωνία μας, άρα και το μέλλον μας. Κυρίες και κύριοι, αποτελεί ξεχωριστή τιμή για μένα να είμαι σήμερα εδώ, σε αυτό το μοναδικό συναπάντημα 3 κορυφαίων αθλητών του στίβου από την Κύπρο και την Ελλάδα. Και πέραν του ότι συγχαίρω τους διοργανωτές και αναμένω και εγώ να ακούσω με πολύ ενδιαφέρον τις ιστορίες τους, του Μίλτου Τεντόγλου, του Κυριάκου Ιωάννου και του Λάμπρου Παπακώστα, που και οι τρεις τους μας χάρισαν απίστευτες στιγμές και μας έδειξαν τη δύναμη της θέλησης και της αφοσίωσης και της αθλητοπρέπειας. Πέραν αυτών, θέλω να σας πω, αφού κάνανε όλοι προσωπικές αναφορές σήμερα, ότι ως μητέρα 4 κοριτσιών και νεαρή μητέρα σε νεαρή ηλικία, που δεν γνώριζα και πάρα πολλά, ενστιχτόδος, αν θέλετε, προσπάθησα να βάλω στη ζωή των παιδιών μου 2 πράγματα: τη μουσική και τον αθλητισμό. Ή μάλλον 3, και τις τέχνες. Και ανάλογα με την κλίση βεβαίως του κάθε παιδιού. Και ο λόγος που τις παρότρινα προς αυτή την κατεύθυνση και με ό,τι εργαλείο είχα στη διάθεση μου βεβαίως, είναι γιατί θεωρούσα ότι αυτή η ενασχόληση με τον αθλητισμό, με τις τέχνες, πέρα από την κλίση που μπορεί να έχει ένα παιδί στα γράμματα και στις επιστήμες, είναι αυτή που θα το μάθει από πρώτο χέρι να μπορεί να αγωνίζεται, να σέβεται. Και αν ακόμη στην πορεία του δεν παραμείνει στον αγωνιστικό στίβο, έχω μια κόρη στο στίβο και μια στην καλαθόσφαιρα, αν τελικά στην πορεία του αποφασίσει ότι δεν θα ανταγωνίζεται και δεν θα παραμένει αγωνιστικά σε αυτόν, πάλι, κατά την άποψή μου, αυτή η ενασχόληση του δίνει διέξοδο σε ώρες έντασης, του μαθαίνει την ανθεκτικότητα και βεβαίως το σεβασμό. Και πρωτίστως, νομίζω, αυτό που μαθαίνουν τα παιδιά είναι ότι και οι απόλυτοι νικητές κάποια στιγμή μπορεί να χάσουν και πρέπει να σταθούν με αξιοπρέπεια να χειροκροτήσουν τον επόμενο νικητή. Άρα αυτό τους δίνει την ταπεινοφροσύνη και τη γνώση ότι κανένα βασίλειο δεν διαρκεί για πάντα και ότι αυτές οι αρχές θα τους βοηθήσουν στην υπόλοιπη τους ζωή. Θα κλείσω εδώ, θα ευχαριστήσω θερμά ξανά το Έναυσμα Foundation και για τη δράση του και για την απόψινή εκδήλωση. Θα ευχαριστήσω επίσης την Ελληνική Τράπεζα και βεβαίως χαίρομαι που βλέπω τον πολύ αξιόλογο δημοσιογράφο Θανάση Φωτίου και θα πω ότι καταληκτικά ότι θεωρώ ότι η ζωή μας ούτως ή άλλως είναι ένας στίβος και από ποιο πεδίο και αν βρίσκεται ο καθένας, από την αρχή μέχρι το τέλος, θα υπάρξουν εμπόδια, θα υπάρξουν άλματα, θα υπάρξουν επιτυχίες και θα υπάρξουν και αποτυχίες. Και το σημαντικό είναι όταν πέφτεις να μπορείς να ξανασηκωθείς και να γίνεσαι ανθεκτικός. Αυτό λέω συνέχεια στα παιδιά μου, ανθεκτικότητα. Είναι και η καινούργια μόδα στη διπλωματία τα τελευταία χρόνια σε οτιδήποτε. Resilience, ανθεκτικότητα. Επομένως, συγχαρητήρια στο Έναυσμα Foundation και αναμένουμε έτσι με πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε τους ομιλητές μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Η στήριξή τους είναι απαραίτητη. Χωρίς αυτούς, οι καλές προθέσεις, οι δράσεις δεν βρίσκουν επαρκώς τον στόχο. Γι' αυτό επιτρέψτε μου μερικές ευχαριστίες. Στο σημείο αυτό, ιδιαίτερες ευχαριστίες, όπως είπαμε, στο μέγα χορηγό του Ιδρύματος, την Ελληνική Τράπεζα,
αλλά και στους υπόλοιπους χορηγούς του, το Annabelle Hotel, το καφεκοπτείο Gamma Haralambous Limited, το Ahmad Tea, το STC Cyprus Citrus Trading Limited, το Lefkos Fish Market. Ευχαριστίες φυσικά και στους υποστηριχτές, το Amaxulus Limited, το IPH, Iakov Fodiadis Group of Companies, Aspris Quality Fruits and Vegetables, Trapalidis Hotel and Restaurant Supplies, GTH St. Mountains Limited, Clinet και Vintonec Wine Cellar. Ειδικές ευχαριστίες για όσους στηρίζουν την απόψινή εκδήλωση, που είναι ο Γυμναστικός Σύλλογος Άλμα και η Ticketmaster, καθώς και η χορηγή επικοινωνίας, ο Φιλελεύθερος και ο Αλφα Κύπρου. Όλοι βεβαίως και όλους βεβαίως τους υπόλοιπους συντελεστές για να γίνει πραγματικότητα. Στο σημείο αυτό θα ήθελα με ένα θερμό χειροκρότημα να υποδεχτούμε τους τρεις κορυφαίους αθλητές μας, τον Λάμπρο Παπακώστα, τον Κυριάκο Ιωάννου και τον Μίλτο Δετόγλου. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με τον βετεράνο, ηγετική μορφή του ελληνικού στίβου, τον Λάμπρο Παπακώστα. Ας δούμε πρώτα όμως ένα σύντομο βίντεο με στιγμές από την πορεία του. Λάμπρο Παπακώστα, ευχαριστούμε καταρχάς που είσαι απόψε εδώ μαζί μας στην Κύπρο. Μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση κάτι που είχες πει σε μια συνέντευξή σου και το σημείωσα. Αντιμετώπιζες, είπες, τον αθλητισμό ως παιδεία, εφόσον δίνει πάρα πολλά εφόδια στη ζωή. Θέλεις να μας το εξηγήσεις λίγο? Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ εγώ για την πρόσκληση σε αυτή την όμορφη εκδήλωση και πραγματικά είναι μεγάλη τιμή να βρίσκομαι σε τέτοιες εκδηλώσεις που στηρίζουν και βοηθάνε νέους ανθρώπους να πετύχουν τους στόχους τους. Ανθρώπους που πραγματικά έχουν ανάγκη τη συμπαράσταση όλων μας και πόσο μάλλον όταν είναι μια ομάδα αθλητών που μπορεί να στηρίξει σε αυτό. Είναι με μεγάλη χαρά και ευχαριστώ πολύ, είναι τιμή για μένα αυτό που μου κάνατε για να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Όσον αφορά το ότι ο αθλητισμός είναι παιδεία, είναι παιδεία ο αθλητισμός για μια χώρα. Είναι κομμάτι της παιδείας γιατί βγάζει μια ιδιαίτερη ψυχή, μια ιδιαίτερη δύναμη ότι χρειάζεται ο άνθρωπος σαν εφόδιο για το υπόλοιπο της ζωής του. Μέσα από τη δυσκολία, μέσα από τον πόνο, μέσα από τον τραυματισμό, μέσα από την επιτυχία, μέσα από τον πανηγυρισμό, μέσα από τη φιλία, την αγάπη, την ομαδικότητα και όλα αυτά τα συναισθήματα που σου δίνει ο αθλητισμός, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα άλλο από το να χτίζεις ανθρώπους, να χτίζεις κοινωνίες, να χτίζεις χαρακτήρες και να διαμορφώνεις χαρακτήρες, και αυτό είναι παιδεία για μια χώρα. Και όταν μια χώρα έχει αθλητισμό πολύ καλό και ιδιαίτερα τη βιτρίνα του αθλητισμού η χώρα τον έχει ψηλά, τότε αυτό γίνεται αυτόματα κίνητρο για τους νέους ανθρώπους, για τα νέα παιδιά και μπορεί να γεμίσουν τα στάδια, να γεμίσουν τα σχολεία, να γεμίσουν τα πάντα με υγεία και αυτοπεποίθηση για τους νέους μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να επεκταθούμε στη συνέχεια. Κυριάκος Ιωάννου, ο ψηλός του Κυπριακού στίβου. Ας δούμε πρώτα ένα σύντομο βίντεο με στιγμές από την λαμπρή πορεία του Ιωάννου.
Κυριάκο, σε μια συνέντευξή σου, ήσουν δεν ήσουν τότε 20 χρονών, σε είχαν ρωτήσει ο μέρος ζωής, εσύ απάντησες μια μεγάλη επιτυχία, τίποτε άλλο. Το θέσω λοιπόν ότι αισθάνεσαι πλήρης από αυτή τη διαδρομή. Αρχικά και εγώ από τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω το Erasmus Foundation για όλη αυτή την όμορφη εκδήλωση, για καλό σκοπό. Να ευχαριστήσω τον Λάμπρο και τον Μίλτο που είναι σήμερα μαζί μας. Ναι, αυτό το είχα πει όταν ήμουν 20 χρονών και μπορώ να πω τώρα που έχουν τελειώσει όλα ότι είμαι πλήρως ικανοποιημένος με την πορεία μου. Η επιτυχία στους Ολυμπιακούς μπορεί να άργησε και να ήταν η τελευταία μου ευκαιρία μετά από 4 Ολυμπιάδες του 2016. Απλά από ένα σημείο και μετά, επειδή είχα την ευθύνη προς τον κόσμο, γιατί από τότε, πριν γίνω καν Ολυμπιονίκης, με λέγανε Ολυμπιονίκη, έπρεπε και εγώ να το επιστρέψω πίσω αυτό και να γίνω όντως Ολυμπιονίκης και τα κατάφερα το 2016. Οπότε το όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. Ευχαριστούμε. Μίλτο Στεντόγλου. Καλησπέρα Μίλτο, ευχαριστούμε πολύ που είσαι απόψε εδώ μαζί μας. Ας δούμε ένα βίντεο από την χάγια πορεία του Μίλτου μέχρι τώρα. Το εξήγησε μας κάτι, γιατί είσαι τόσο αυστηρός με τον εαυτό σου ενώ τα πηγαίνεις υπέροχα? Γιατί ξέρω ότι μπορώ πραγματικά να κάνω και πάντα προσπαθώ να κάνω κάτι καλύτερο. Δεν είμαι πάντα αυστηρός. Μερικές φορές είμαι ικανοποιημένος. Καλό αυτό. Και τον τριό σας η ιστορία εμπεριέχει ένα στοιχείο του τυχαίου. Θα έλεγα μάλιστα ότι η πορεία σας στον αθλητισμό ξεκινά από αυτό το με πολλά εισαγωγικά τυχαίο μα καθοριστικό. Σας έβαλε σε αυτή την πορεία. Και εξηγούμε και για τους τρεις σας. Ο Λάμπρος κάπου στα 15 του, όταν γεννιόταν δηλαδή ο Κυριάκος και καμιά 15 χρόνια πριν γεννηθεί ο Μίλτος. Πέρα στο στάδιο, είναι ένας άνθρωπος, ένα παιδί που του αρέσει ο αθλητισμός, παρακολουθεί το στίβο. Πηγαίνει μια μέρα στο στάδιο για να δει φίλους του που ασχολούνταν ήδη με τον λείπει ένα παιδί από το άλμα ύψους. Τον βλέπουν ψηλό αυτό, του λένε έλα μέσα εσύ. Τον πάνε στους αγώνες που γίνονταν στη Λάρισα. Πηδάει ένα 60 τότε και φλόπ, χωρίς να ξέρεις ακριβώς τι είναι. Να το βλέπανε. Και παίρνει την πρώτη θέση. Ο Κυριάκος ο Ιωάννου απ' την άλλη, αγαπάται τον αθλητισμό, απ' την οικογένεια του κάνουν και πεζοπορίες και διάφορα άλλα κτλ. Η βλέψη του όμως είναι στο ποδόσφαιρο, εξού και απ' τα 11 του. Ξεκινά ως τερματοφύλακα στην αγαπημένη του ομάδα, είναι ακόμη η ΑΕΛ. Συμμετέχει όντας μαθητής σε μαθητικούς αγώνες, προκρίνεται για τους Πανκύπριους, εκεί έρχεται δεύτερος και αρχίζει να κάνει δεύτερες σκέψεις. Αυτό γύρω στα 12-13, μετά στα 11 που ξεκίνησε στην ΑΕΛ. Παρ' όλα αυτά, όπως ο ίδιος έχει πει παλαιότερα, μέχρι και τα 18 αντιμετωπίζει το άλμα εις ύψος ως χόμπι. Ο νεαρότερος της παρέας θα μπορούσε να γινόταν μάγειρας όπως ο μπαμπάς του, αν δεν βαριόταν την ορθοστασία. Λατρεύει όμως να κάνει παρκούρ, πηδάει τείχους, κάγκελα, αυτοκίνητα, ό,τι βρίσκει μπροστά του. Το δημοτικό στάδιο στα Γρεβενά είναι ιδανικό για τέτοιες περιπτώσεις.
εκεί τον εντοπίζει το μάτι κάποιου, βλέπει αυτό το ελουροειδές πώς κινείται, πώς απλώνει τα χέρια και βρίσκεται στην άλλη πλευρά, παρατηρεί τα πέλματα, τα κινήσεις των ποδιών, γιατί δεν ασχολείσαι με το μήκος του, λέει. Και έτσι ξεκινούν όλα. Καταρχάς, εσείς εντοπίζετε αυτό το στοιχείο του τυχαίου που παρατηρώ εγώ στο ξεκίνημα της πορείας σας. Να πω εγώ. Βεβαίως. Σαφώς και φαίνεται τυχαίο, αλλά τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όλοι έχουμε μια πορεία στη ζωή μας, την οποία για κάποιο λόγο διάφορα γεγονότα μας που συμβαίνουν τη φέρνουν μπροστά μας και τη χαράζουν. Θεωρώ για μένα προσωπικά ότι, αλλά και παρακολουθώντας και την πορεία των άλλων παιδιών, θεωρώ ότι όλα μας κατευθύναν για να κάνουμε αυτό που κάναμε, να πετύχουμε αυτά που πετύχαμε, πολλά ή λίγα, και για να συνεχίσουμε την πορεία μας μέχρι να είμαστε σήμερα εδώ και να συζητάμε αυτά που συζητάμε, τόσο ωραία δηλαδή, και να προσφέρουμε ωραία πράγματα. Το μόνο σίγουρο και τυχαίο είναι ότι βρεθήκαμε να κάνουμε ωραία πράγματα μέσα από τον αθλητισμό. Πολύ όμορφο αυτό. Κυριάκο. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει και μέσα από τη δική μου πορεία, ότι ο κάθε άνθρωπος έχει ένα ταλέντο. Φτάνει να το ανακαλύψει το ταλέντο του νωρίς, για να μπορεί να το αξιοποιήσει και να το εξελίξει. Θεωρώ και εγώ ότι ναι, δεν ξεκίνησα από το ποδόσφαιρο, αλλά το έψαχνα. Ένιωθα ότι δεν είναι αυτό. Ένιωθα ότι κάτι άλλο είναι. Όταν πρώτη φορά δοκίμασα στο άλμα ύψους, με επίδοση τρίτη, τέταρτη, στην επαρχία, όχι για Παγκύπριο, ένιωσα όμως ότι... Εδώ είμαστε. Κάτι γίνεται. Το είχα νιώσει και έτσι την άρπαξα, ας πούμε, την ευκαιρία. Πίστευσα στις δυνάμεις μου και έτσι από το χόμπι πήγε στο σοβαρό και εξελίχθηκε όλο αυτό. Μίλτο. Αυτό που είπε ο Κυριάκος, το έχω πει και εγώ κάποια στιγμή κάπου, δεν θυμάμαι, ότι όντως όλοι έχουν κάποιο ταλέντο αρκεί να το βρούνε. Και μπορεί κάποιοι να είναι σε λάθος σημείο, ενώ είναι καλοί κάπου αλλού και να μην το ξέρουν αυτό. Και να πω ότι δεν θεωρώ ότι είναι τυχαίο. Βασικά είναι τυχαίο, αλλά με αυτόν τον τρόπο πολλά πράγματα είναι τυχαία, όλα είναι τυχαία. Αλλά αυτή, ας πούμε, έτυχε να είμαι εγώ που ήμουν εκεί τότε στα Γρεβενά. Μπορεί σε κάποιο παράλληλο σύμπαν να τύχει να ήταν κάποιος άλλος, παράδειγμα στη θέση μου. Αλλά ναι, είναι τυχαία πολλά πράγματα, σίγουρα. Θέλουμε και την ναι, αυτό, εντάξει, υπάρχει τύχη. Παντού υπάρχει τύχη, εντάξει, η αλήθεια να λέγεται. Για εμάς στην περίπτωσή σου είναι τυχερά. Ευχαριστώ. Σε έχουμε και σε βλέπουμε. Ευχαριστώ. Λύστε μου μια απορία που έχω. Πώς γίνεται να πετάει κανείς 2.36, 2.35 ή όπως στην περίπτωση του Μίρτου με διασκελισμό 2.30, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί, ο διασκελισμός σου, να φτάνει κάπου εκεί. Για ποιο διασκελισμό μιλάτε? Όταν τρέχεις. Ναι. Σωστά. Φέτος τα μεγαλώσαμε, έχει πάει πάνω από 40. Ναι. Να φτάνει στο σημείο του άλματος και να συνεχίζει να τρέχει στον αέρα με τα ψαλιδάκια αυτά τα περίεργα που κάνει για 8,5 τόσα μέτρα και συνάμα με τόσες επιτυχίες, με τόσα μετάλλια, με τέτοιες επιδόσεις, να παραμένετε προσγειωμένοι, μετρημένοι, σεμνοί και απορώ τι είναι αυτό που σας γιώνει. Δεν την έχετε ψωνίσει ποτέ? Μπορεί. Να την ψωνίσαμε σε κάποιες φάσεις της ζωής μας, αλλά ξέρετε κάτι, αυτό που κάναμε στον αθλητισμό δεν είχαμε αντίπαλο. Δηλαδή αυτό που βλέπετε, ας πούμε, και το πιστεύω και για τον Μίλτο ή για μένα, που πάμε να κερδίσουμε ένα αγώνα, στην ουσία δεν υπάρχει αντίπαλος μπροστά μας. Ο μεγαλύτερος αντίπαλος είναι ο εαυτός σου. Πάμε να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας κάθε φορά. Και αυτό σε προσγειώνει, γιατί ο εαυτός δεν έχει όρια. Δηλαδή λες, για να ξαναξεπεράσω την επόμενη φορά πρέπει να... Είχες πει κάτι ωραίο σε μια παλαιότερη συνέντευξή σου, ότι υπάρχει ένα κενό που σβήνουν όλα. Δεν θυμάσαι τίποτα. Από την ώρα που πηδάς μέχρι να πέσεις στο στρώμα,
Είναι ένα κενό, δεν θυμάσαι τίποτα, είσαι εσύ μόνο με τον εαυτό σου. Για μένα ήταν σαν να πέρναγα σε μια άλλη διάσταση που δεν ξέρω ποια είναι αυτή και ξύπναγα την ώρα που πέρναγα τον πύχη. Και καταλάβαινα δηλαδή αν έπεσε ή αν έμεινε. Αυτό δεν είχα δηλαδή καμία αίσθηση. Του πετάω, περνάω τον πύχη, λίγο πριν προσγειωθώ ξύπναγα. Και αυτό ήταν πολύ ενδιαφέρον πάντα. Γι' αυτό και έκανα αθλητισμό πολλά χρόνια. Ενώ μεγαλώντας ίσως το ανακαλύψω την είναι. Έμεινε ένα μυστήριο. Ωραίο μυστήριο. Κυριάκο, έχεις νιώσει κάτι ανάλογο? Την έχω ψωνίσει. Καταρχάς, αυτό με τον πύχη, αυτό το κενό που... Αυτό νομίζω ισχύει σχεδόν σε όλους τους άλτες του ύψους. Νομίζω ότι δεν είναι διαφορετικό. Ισχύει σε μας γι' αυτό τώρα που ισχύει στο μήκος. Εγώ ήξερα αν πέρναγα τον πύχη πριν πατήσω. Ναι. Καταλάβαινα ότι... Τώρα το έχω ή τώρα... Με το τελευταίο βήμα ήξερα ότι έχω τελειώσει τον πύχη. Αλλά αυτό το κενό υπήρχε. Μάλλον υπάρχει και στους άλλους, δεν είναι πρόβλημα. Αλλά υπήρχε, δηλαδή δεν έχεις ούτε καν το χρόνο να σκεφτείς. Ούτε η αίσθηση, ωραία, ότι είσαι πάνω από τον πύχη, μπορεί και να περνάει από το μυαλό σου. Αλλά εμένα ήξερα ακριβώς ότι όταν κόντευα στον πύχη, όταν πάταγα το πόδι μου, από εκεί πέρα ήξερα αν πέρναγε ή όχι. Ναι, αυτή η αίσθηση υπάρχει. Υπάρχει. Που λέει ο Κυριάκος, καμιά φορά μπορεί να το νιώθεις και την ώρα που ξεκινάς να κάνεις το άλμα. Εξαρτάται τις μέρες και πώς είσαι και πώς αισθάνεσαι. Αυτό που ήθελα να ξεχωρίσω για αυτό το κενό που λέτε είναι ότι νομίζω ότι κρατάει πάρα πολύ ώρα. Ναι. Ενώ είναι... Χιλιοστά. Ότι κρατάει... Πάρα πολύ ώρα αυτό το κενό που χάνεσαι και ξαφνικά δεν είναι τίποτα. Κυριάκο, με το ψώνισμα. Εντάξει, αν μιλήσω για μένα προσωπικά στην Κύπρο, όταν εγώ κατάφερα να πάω Ολυμπιακούς, ξαφνικά εκεί που δεν με ήξερε η μάνα μου, ας πούμε, όλοι ασχολούνται μαζί μου. Στους καθημερινούς μου χώρους που πήγαινα, απλά ήμουν ένας απλός να πιει τον καφέ του, ξαφνικά ήταν κερασμένοι οι καφέδες. Το ένα ήταν... Δεν μπορείς να μην την... Πιστεύω ότι και εγώ κάποια στιγμή πρέπει να την ψώνισα. Αν πω ότι δεν την ψώνισα, δεν γίνεται. Αλλά μπορεί και να με βοήθησε όμως, γιατί όταν καταλαβαίνεις ότι ξεπερνάς τα δικά σου όρια και ότι την είδες κάπως, εμένα αυτό με βοηθούσε για να ξαναγυρίσω πίσω, γιατί ξέρω πολύ καλά πόσο δούλεψα για να αποκτήσω κάτι και πόσο χρειάζεται να δουλέψω για να πιστέψω. Πλέον πιστεύεις στον εαυτό σου, έτσι. Ναι. Και να μην το χάσεις στην πορεία. Ναι. Οπότε, όταν συνέβαινε αυτό, γύρναγα τον διακόπτη να δουλέψω ακόμη πιο σκληρά, γιατί θεωρούσα ότι δεν είχα τελειώσει. Δεν είναι μόνο αυτό στα 20 μου κάνει μια επίδοση και αυτό είναι. Θέλεις κάτι παραπάνω, ζητάς κάτι καλύτερο. Δεν έχεις limit, δεν έχεις όριο που μπορεί να φτάσει η δυνάμει σου. Οπότε, την ψώνιζα, την ξεψώνιζα, αυτό πήγαινε κάπως έτσι. Μίλτο, πριν πάμε στο ψώνισμα, αυτό που είπανε με το που το νιώθανε αν θα είναι καλό, αν θα είναι καλή η επίδοση τους ή όχι, αν θα πέσει ο πύχης ή όχι κτλ. Είχα διαβάσει ότι το νιώθεις και εσύ ξέρεις αν θα είναι καλό, αν δεν θα είναι... Το νιώθω διαφορετικά εγώ. Δεν νιώθω ακριβώς ότι θα είναι καλό το άλμα. Νιώθω ότι ξέρω αν θα πατήσω έγκυρο ή άκυρο εγώ. Γιατί μας είναι διαφορετικό. Ναι. Εδώ έχουν πύχη. Εμείς δεν έχουμε κάποιο σημείο που να βλέπουμε ότι πρέπει να περάσουμε. Είναι απλά πηδάς και όπου φτάσεις. Και δεν το έχω νιώσει έτσι. Δεν ξέρω τώρα αυτό που είπανε για το ότι δεν θυμόντουσαν σε εκείνη τη φάση. Ναι, αυτό περίεργο. Εσύ στα 8,5 μέτρα τα ψαλιδάκια σκέφτεσαι ή... Ναι. Σκέφτομαι στον αέρα και ακούω κιόλας στον αέρα. Δεν ξέρω, μήπως επειδή πηγαίνατε ανάποδα έτσι, δεν βλέπατε. Τα ψαλιδάκια ουσιαστικά σε βοηθάνε για το τρέχεις. Η ισορροπία είναι. Να ρωτήσω κάτι. Δηλαδή, όταν ήσουν στον αέρα, μπορείς να υπολογίσεις ότι έχω περάσει τα 8 μέτρα και συνεχίζω. Το βλέπω, ναι, το βλέπω. Δεν κάνω, το λέω για και εμένα μου είχε απορία αυτό. Ναι, τα βλέπεις που είσαι. Ναι.
Όχι στον αέρα, όταν ταξιδεύεις, όταν πάει σε αυτό και έχεις υπολογίσει ότι περάσαμε τα 8, 10, 8, 20, άρα. Εντάξει, εκείνη η στιγμή από τα 8 με τα 8,5 μέτρα είναι πολύ μικρή το τέτοιο. Είναι που έπεσες. Αλλά στον αέρα γενικά. Αίσθηση, είναι ωραία αίσθηση. Ναι, πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ βλέπεις και το πάτημα, όχι. Ναι. Αυτό είναι το ταλέντο. Είναι απίστευτο. Το μεγάλο, παιδιά. Δεν γίνεται αυτό. Δεν κοιτάω κάτω, αλλά το βλέπω με. Ναι. Έτσι, κάπως περίεργο τρόπο. Περιφερειακή, μπράβο, ρε Παύλο. Αν και... Αυτό τον κάνει Μίλτο. Να σε ρωτήσω και για το ψώνισμα. Θα σε ρωτήσω γιατί είσαι της νέας γενιάς, είσαι μόλις 25 χρονών, είσαι μιας άλλης εποχής με διαφορετικά μέσα επικοινωνίας. Δεν νομίζω ότι... Δεν ασχολείσαι καν. Δεν ασχολούμαι. Είμαι πολύ απλός άνθρωπος και αν την έχω ψωνίσει κάπου είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο που δείχνω την αυτοπεποίθησή μου και ότι είμαι εδώ για να κερδίσω, ας πούμε, και ότι... Πώς να σου το πω... Δείχνω έτσι αυτό το πράγμα. Βασικά δεν έχεις ψωνίσει που είναι βεβαιωμένο, ούτε στον αγώνα, ούτε στο έξω από τον αγώνα. Όχι, μέσα στον αγώνα είμαι λίγο διαφορετικός. Είμαι λίγο... Δεν μπορώ να βρω τη λέξη τώρα. Ναι, τέλος πάντων. Ψωνισμένος. Ναι, κάπως οι άλλοι να με βλέπουν και να ξέρουν ότι έχουν ένα πολύ σκληρό αντίπαλο αυτό μέσα στον αγώνα. Αλλά πέρα από αυτό, με τίποτα. Ένα πράγμα που δεν συνειδητοποιούμε οι απ' έξω είναι και έχει σημασία αυτό στον τρόπο που αντιμετωπίζετε είτε την κορυφή ή στον αντίποδα της απογοητεύσης, τη ψυχολογική πίεση, το στρες κτλ. Είναι ότι όταν λέμε μεγάλοι αθλητές, όταν βγαίνουν για να διεκδικήσουν, να κάνουν επιδόσεις μεγάλες και να διεκδικήσουν μετάλλια, αυτοί οι μεγάλοι αθλητές είναι ταυτόχρονα και νεαρά παιδιά. Δηλαδή είναι 18 χρονών, 19 χρονών, ο Μίλτος είναι ήδη 4 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, 5 είναι 25 μόλις τώρα. Δηλαδή δεν παύουν να είναι παιδιά συνάμα, οπότε έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς ένα παιδί διαχειρίζεται την αποθέωση που εισπράττει, το γεγονός ότι μια νίκη του προσλαμβάνει πολλές φορές εθνικές διαστάσεις, χαίρεται μια χώρα μαζί του, κάνει ένα λαό περήφανο, οι προβολείς πέφτουν πάνω του. Και έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό, το πώς ένα νεαρό παιδί μπορεί να χειριστεί αυτό το πράγμα. Και στον αντίποδα, όπως είπαμε, είναι η ψυχολογική πίεση, το στρες, το άγχος, η απογοήτευση. Εκεί ποιος βοηθάει? Ο προπονητής, είναι και ψυχολόγος ο προπονητής? Ο εαυτός σου, πιστεύω, καλύτερη απάντηση. Ο εαυτός σου. Εσύ μόνος σου μπορείς να το διαχειριστείς όπως μπορεί ο καθένας, όπως θέλει ο καθένας. Μπορεί κάποιος να μην έχει κανένα πρόβλημα δεν ξέρω, να μιλάει, να βγαίνει από εδώ και από εκεί, να κάνει διάφορα πράγματα. Μπορεί κάποιος να μην θέλει να μιλήσει σε κανέναν. Να έκανε την επιτυχία του, τέλος, δεν ασχολείται με τίποτα. Έτσι είμαι εγώ πιο πολύ. Εσύ την επιτυχία την χαίρεσαι ετεροχρονισμένα, αν αντιλήφθηκα καλά από τη συνεντεύξη σου. Δηλαδή, όχι την ώρα που συμβαίνει, αλλά μετά που θα ηρεμήσεις, που θα πας σπίτι, που θα γαϊδέψεις το μετάλλιο λίγο στην τσέπη, σαν my precious είναι εκεί, άρα είναι αληθινό αυτό που ζω. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι, γιατί ξέρω ότι μετά τον αγώνα δεν μπορώ να το χαρώ εκείνη τη στιγμή, γιατί ξέρω ότι έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω εκείνη τη στιγμή, ίσως με τις συνεντεύξεις, με τους ελέγχους ντόπινγκ που κάνουμε μετά από κάθε αγώνα. Εκεί είναι ένα χρονοβόρο πράγμα που ενώ έχω κουραστεί ήδη τόσο πολύ εγώ από τον αγώνα, έχω τόσες υποχρεώσεις μετά και με κάνει να μην το χαίρομαι εκείνη τη στιγμή. Και μόλις τελειώσουν όλα το χαίρομαι. Αν μπορώ να μην καταλαβαίνει κανείς, δεν ξέρω. Την απογοήτευση πώς την χειρίζεσαι? Δεν είχες ιδιαίτερες? Είχα πιο μικρός και τώρα ακόμα έχω κάποιες φορές. Και πώς διαχειρίζομαι? Πεισμώνω πάρα πολύ, θυμώνω, δεν μ' αρέσει να χάνω. Δεν είναι ότι μ' αρέσει να κερδίζω τόσο πολύ, μ' αρέσει να μην χάνω. Περίεργο. Αλλά οκ, προσπαθώ να γίνω καλύτερος, να μάθω από τα λάθη μου, γιατί
όλοι μπορούν να μάθουν και υπάρχει λόγος που έχασα και λόγος που δεν τα πήγα καλά και τι μπορώ να αλλάξω. Πάντα το ψάχνω συνέχεια. Λάμπρο. Εγώ έτσι με την ευκαιρία που είμαστε όλοι εδώ, είναι ένας άνθρωπος εκεί που κάθεται, ο Γιώργος Οπομάσκη. Ο προπονητής του Μίλτου. Στην αθλητική μου πορεία ήταν φίλος μου, συνεργάτης, μετά προπονητής, μετά πολύ φίλος μου και πάντα τον άκουγα από την πρώτη μέρα που ήρθε στην Ελλάδα, πάντα με συμβούλευε, όχι μόνο εμένα, όλα τα παιδιά, όλους τους αθλητές. Έβγαλε πάρα πολλούς αθλητές, είναι ο άνθρωπος με τις μεγαλύτερες επιτυχίες σαν προπονητής, αλλά αυτό το ξέρετε όλοι, δεν θέλω να πω αυτό. Θέλω να πω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις ο Πομάσκη είχε να πει κάτι. Και εγώ πάντα τον άκουγα και τον θυμόμουν και τον είχα δίπλα του, έμενα μαζί του ακόμα και στις προετοιμασίες πολλές φορές για να τον ακούω και να παίρνω τις συμβουλές. Και τον ευχαριστώ έτσι και επίσημα άλλη μια φορά στη ζωή μου. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και θέλω να πω ότι υπήρχε πάντα ένας προπονητής και υπάρχει ένας προπονητής δίπλα από ένα νέο παιδί, έναν αθλητή που τον κατευθύνει, άσχετο αν το παίρνουμε ή δεν το παίρνουμε εκείνη τη στιγμή. Κάποιοι το αντιλαμβάνονται, κάποιοι δεν το αντιλαμβάνονται. Τη βοήθεια που παίρνουν από τον προπονητή τους. Και είναι πολύ σημαντική. Και είναι πολύ σημαντικό που στην Ελλάδα είχαμε μια ομάδα από προπονητές που ήταν στοχοπροσιλωμένοι, παιδαγωγοί, δίπλα από τα παιδιά. Θέλαν να μάθουν, μαθαίνανε και μας βοηθήσαν και μας κατευθύναν σωστά αυτή τη γενιά των αθλητών. Γι' αυτό και ο αθλητισμός στην Ελλάδα έχει μια συνέχεια. Και μιλάω και για την Κύπρο, γιατί Ελλάδα-Κύπρος ήταν πάντα ένα πράγμα. Ανταλλάσσαμε ιδέες, πληροφορίες, προετοιμασίες. Και γι' αυτό πάμε όπως πάμε. Δηλαδή πάμε, πιστεύω, πολύ καλά για το μέγεθος της χώρας που έχουμε. Και για τα στάδια και όλα τα facilities που έχουμε για να κάνουμε αθλητισμό. Βλέπεις μέλλον στη νέα γενιά δηλαδή? Βλέπω μέλλον, πάντα βλέπω μέλλον στη νέα γενιά. Πιστεύω ότι τώρα εμείς έτσι όπως είμαστε η παλιά γενιά μπορούμε να δούμε λίγα λάθη και να προσπαθήσουμε να τα αλλάξουμε και να τα βοηθήσουμε. Και εγώ τώρα έχω και εγώ όρεξη να δραστηριοποιηθώ. Και... Δραστηριοποίησε ήδη και χρόνια τώρα με τους νέους. Βήμα θα το πάμε ένα στάδιο καλύτερο στο μέλλον για τα νέα παιδιά. Κυριάκο. Λοιπόν, τώρα να φανεί λίγο στημένο αυτό, αλλά είναι αλήθεια. Ο προπονητής μου, Δημήτρης Ευθυμίου, είχε μεγάλη επιρροή σε μένα μέσα στο γήπεδο. Μέσα στο γήπεδο. Την ώρα του αγώνα ή την ώρα της προπόνησης. Δηλαδή, και αρνητικός να ήμουν εγώ, είχε επιρροή, το ναι, το όχι, το έκανε ναι σε μένα. Έξω από το γήπεδο δεν είχε καθόλου επιρροή. Είτε στην επιτυχία μου, είτε στην αποτυχία μου, που έχω αποτύχει πολλές φορές. Αυτός που είχε επιρροή σε μένα ήταν ο Λάμπρος. Ναι. Είναι πολλές φορές πριν φύγω από την Ελλάδα για να ταξιδέψω για ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, για μια Ολυμπιάδα, πάντα είχαμε ένα ραντεβού πριν φύγω. Μπορεί και να ήταν και 2 ώρες πριν την πτήση. Πάντα δεν θα γινότανε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά σε το πρώτο παγκόσμιο μετάλλιο στην Οσάκα, τα λόγια, νομίζω το θυμάται και ο ίδιος, ότι θέλω να θολώσει το μάτι σου. Είχε κανείς άλλος, μπορεί να καθόμαστε με τον Ευθυμίο ώρες, αλλά ήταν ο άνθρωπος που μπορούσε να είχε επιρροή μέσα στον αγώνα ή μέσα στην προπόνηση. Εκτός δεν μπορούσε να με μαζέψει. Δεν είχε επιρροή, δεν τον άκουγα. Είχε όμως αυτός, γιατί εγώ τον είχα πρότυπο και ο Λάμπρος, επειδή το έχει ζήσει, ήξερε πώς να μου το μεταφέρει. Οπότε και σε επιτυχίες και σε αποτυχίες, δηλαδή είναι το πρώτο μου μετάλλιο που ήμουν εγώ μες στην τρελή χαρά, ο Λάμπρος μιλήσε με κατευθείαν τηλέφωνο και απλά με προσγείωσε. Κανείς άλλος δεν μπορούσε να μου το κάνει αυτό. Είναι φορές που έχουν συμβεί άσχημα πράγματα και με απογείωσε. Θέλω να πω ότι μέσα από τον αθλητισμό σίγουρα υπάρχει κάποιος άνθρωπος που μπορεί να σε ανεβάσει και να σε προσγειώσει,
Σε αυτό το επίπεδο, ναι, δεν είναι εύκολο να διαχειριστείς ούτε την επιτυχία, αλλά ούτε την αποτυχία. Γιατί φαντάζομαι και οι τρεις μας. Εδώ, εγώ προσωπικά ήμουν πάρα πολύ εγωιστής σαν αθλητής. Δεν μπορούσα να αποδεχτώ ότι δεν τα πήγα καλά. Δεν μπορούσα την αναμονή. Δεν πάμε να πάρεις 10 μέρες σε μια χώρα για να αγωνιστώ μετά από 10. Πάμε 10 ώρες πριν. Δεν μπορούσα, μέτρωγε. Όλο αυτό θέλεις και κάποιον που μπορεί να έχει μια επιρροή, να σε συγκρατήσει, και αυτό μου το πρόσφερε ο Λάμπρος, γιατί σίγουρα και ο Λάμπρος το έμαθα από τον Γιώργο και προσπαθώ και εγώ να μεταφέρω αυτό στους νέους αθλητές. Είναι όμορφο αυτή η σχέση μεταξύ αθλητών της ίδιας χώρας, αλλά θα σας ρωτήσω αργότερα με τους αντιπάλους άλλων χωρών που κυνηγάτε το ίδιο βάθρο να μου πείτε. Αλλά θέλω να μου πείτε πρώτα αν ο πρωταθλητισμός αισθάνεστε ότι έχει κόστος. Ενώ σημειώνω πάλι στην παρένθεση το γεγονός ότι ξεκινάτε μικρά παιδιά και ακολουθείτε έναν δρόμο που οι συνομήλικοι σας βρίσκονται κάπου αλλού. Έχετε ένα αυστηρό πρόγραμμα, έχετε πειθαρχία, έχετε παραμέλημα άλλων ενδιαφερόντων ενδεχομένως, περιορισμό των εξόδων της ψυχαγωγίας, η διατροφή. Εντάξει, ο Μίλτος ακούει το σώμα του. Αν του πει γλυκό, του δίνει γλυκό. Αν του πει μπέρκερ, του δίνει μπέρκερ. Εντάξει, αλλά συνήθως η διατροφή στους αθλητές είναι σημαντικό, είναι και αυτός ένα περιορισμός. Αισθανθήκατε ποτέ ότι έχετε στερηθεί πράγματα? Ότι δεν χαρήκατε? Λάμπρο, εσύ? Εννοείται ότι το αισθανθήκαμε, αλλά αμέσως το ξεχάσαμε. Μόλις το αντιστάθμισμα ήταν... Ο αγώνας, η επιτυχία, η επίδοση, αυτό που θέλαμε, δηλαδή στο τέλος όταν τα ζυγίζεις, το βλέπεις τι ήταν πιο σημαντικό για σένα, τι θα ήταν μάλλον πιο σημαντικό για σένα, αυτό που σου συνέβη, γιατί όλοι αφήναμε πράγματα πίσω σε κάποιες φάσεις της ζωής μας. Δεν ζούσαμε όπως ζούσαν τα άλλα παιδιά της ηλικίας μας, δεν βγαίναμε τόσο πολύ. Βγαίναμε, όχι ότι δεν βγαίναμε, αλλά δεν βγαίναμε, προσέχαμε, πριν από τους αγώνες κλεινόμασταν, γίναμε προετοιμασία, κάναμε διάφορα. Έχεις έννοια τους τραυματισμούς, έχεις... Ήταν όλα αυτά που την ώρα που έχει πόνο και προπόνηση, λες γάμο το, γιατί το κάνω. Γιατί το κάνω αυτό. Ναι. Στην εαυτό μου θα μπορούσα να είμαι αλλού. Αλλά μόλις έρχεται αγώνας και περνάς τον πύχη, παίρνεις ένα μετάλλιο ή νιώθεις την επιτυχία και τα καταλαβαίνεις. Τη χαρά και... Πραγματικά συγκεκριμίζει αυτό, οπότε δεν στερούμασταν. Είναι χαρά ή ευδαιμονία αυτό που νιώθω? Ευδαιμονία, απαντάς αμέσως. Είναι τεράστια ευδαιμονία. Δεν υπάρχει. Κυριάκο, έχει κόστος? Στερήθηκες πράγματα? Από μικρή ηλικία δεν ένιωσα ότι στερήθηκα κάτι. Όσο θα έπρεπε να πω με τους φίλους, έβγαινα, απλά δεν έμενα, σαργά. Γιατί υποσυνείδητα δεν μου το δίδαξε κανείς. Και μην ξεχνάμε ότι πριν 20 χρόνια, ας πούμε, στην Κύπρο, του κλασικού αθλητισμού δεν ήταν και... Ναι. Δεν γνωρίζαν και πολύ. Αλλά υποσυνείδητα, επειδή επέλεξα να κάνω αυτό το πράγμα, ακολούθησα αυτόν τον δρόμο μέχρι που έφτασα να ανεβαίνω ψηλά, που ήθελε, αν θέλετε να το πούμε, θυσία, που για μένα δεν ήταν θυσία. Έκανα κάτι που αγαπούσα. Σε γέμισε και σε αυτό που αγαπάς, πολλές φορές με πόνεσε, πολλές φορές ένιωσα πολύ κουρασμένος, αλλά είναι μια σχέση αγάπης που δεν σε δίνει. Οπότε δεν θα έλεγα ότι έκανα θυσίες. Αντιθέτως, από ένα σημείο και μετά απολάμβανα πράγματα που σε άλλη ζωή θα μπορούσα να τα απολαύσω. Οπότε, αν κάνεις κάτι που πραγματικά σου αρέσει, το αγαπάς, θυσιάζεσαι. Αλλά δεν το βλέπεις εσύ σαν θυσία. Σαν θυσία. Το βλέπεις σαν, είναι η δουλειά μου, είναι αυτό που πρέπει να κάνω. Μίλτο. Συμφωνώ και εγώ από τον Κυριάκο, και εγώ έτσι το βλέπω.
δεν νιώθω ότι έχω θυσιάσει ποτέ κάτι. Εγώ κάνω πάντα αυτό που θέλω, αυτό που μου αρέσει και αυτό που μου αρέσει είναι ακριβώς αυτό που κάνω. Δηλαδή, εγώ ακόμα και να μην έκανα αθλητισμό, δεν θα έβγαινα και πολύ έξω, γιατί έτσι είμαι, δεν μ' αρέσει. Ή οτιδήποτε, όλα αυτά, θα έκανα τα ίδια πράγματα ακόμα και αν έκανα αθλητισμό ή όχι. Άρα δεν νιώθω ότι έχω θυσιάσει. Δεν νιώθεις ότι είσαι περιορισμένος. Ναι. Πείτε μου το εξής. Όπως είπαμε και προηγουμένως, ο πρωταθλητισμός δεν είναι μόνο χαρές, νίκες και πανηγυρισμούς. Είναι και οι απογοητεύσεις και όχι μόνο οι αγωνιστικές και από συμπεριφορές πολλές φορές. Ο Μίλτος, για παράδειγμα, παραπονιέται για την κοροϊδία που βρίσκει μπροστά του από τους αρμόδιους που εδώ και χρόνια 6 στον ίδιο, 30 στον προπονητή του, να φτιάξουν κάποιες συγκεκριμένες αθλητικές εγκαταστάσεις. Ο Κυριάκος μπορεί να μην θέλει να το λέει, έχουν περάσει τα χρόνια. Έχει καταγραφεί βεβαίως το γεγονός ότι όταν ο Κυριάκος επέστρεψε από την Οσάκα, γράφοντας ιστορία για την Κύπρο, γιατί ήταν το πρώτο μετάλλιο σε παγκόσμιο πρωτάθλημα στίβου, ο ΚΟΑ δεν είχε πάει καν στο αεροδρόμιο όπως κόσμος για να τον υποδεχτεί. Φαντάζομαι ότι ενδεχομένως και ο Λάμπρος να είχε κάποιες. Πώς αισθάνεστε εσείς που κοπιάζετε τόσο πολύ για την προσπάθεια σας, για τις επιδόσεις σας, αλλά δεν βρίσκεται, είσαστε λίγο μοναχικοί λύκοι, ενώ δεν βρίσκεται από την πολιτεία την ανταπόκριση να σας στηρίξει, να σας βοηθήσει, να σας παρέχει τουλάχιστον τα εχέγγυα για τις μεγάλες επιδόσεις τις οποίες θα οικειοποιηθεί αργότερα όταν τις κατακτήσετε. Μίλτο. Δεν ξέρω πώς είναι στην Κύπρο η κατάσταση, αλλά σίγουρα είναι καλύτερα από την Ελλάδα, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Σίγουρα. Δεν είμαι, ναι. Wow. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και εγώ και ο προπονητής μου, έχουμε τσακωθεί, έχουμε μαλώσει, αλλά στην τελική δεν γίνεται τίποτα ποτέ και έχουμε σταματήσει να τους υπολογίζουμε. Το ξέρουμε ότι άμα ήμασταν σε κάποια άλλη χώρα θα ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Την παλεύουμε και έτσι εμείς, όπως και να είναι. Και χειρότερα, να ήταν. Υπάρχει και χειρότερα πάντα. Πολλές φορές πάτε στο εξωτερικό για προπονήσεις, σωστά, ή... Εδώ στην Κύπρο είμαστε για αυτό το λόγο. Κάνουμε το βασικό κομμάτι της προετοιμασίας μας. Ναι. Τώρα, πιο πριν, την προηγούμενη μήνα ήμασταν στην Τουρκία και φεύγουμε συνέχεια, ναι. Το έχουμε βρει έτσι να το κάνουμε αυτό. Το κάνουμε μόνοι μας όμως. Τα καλώδια δεν μπήκανε στο... γιατί κλιματισμό έχετε, αλλά καλώδια για να λειτουργήσει ο κλιματισμός δεν υπάρχουν, Που ξέρεις, μπορεί στα επόμενα 10 χρόνια... Μόνοι μας και αυτό όμως. Κυριάκο. Κοίταξε, να σου πω, περνάμε κάτι ανάλογο κι εμείς. Εμένα, ας πούμε, επειδή είμαστε ένα μικρό νησί, μπορεί να μας δευτεί πολύ πιο εύκολα, ας πούμε, το πράγμα, γιατί βλέπεις ότι ούτε εδώ αυτό συμβαίνει. Απλά, να ξέρεις ένα πράγμα, όταν πήρα το πρώτο μετάλλιο και απλά δεν υπήρχε ο ΚΟΑ ή οποιοδήποτε άλλος φορείς, δεν το κάνουμε, φαντάζομαι, το ίδιο. Δεν το κάνουμε εμείς αυτό για αυτούς. Ναι, σίγουρα. Εμείς το κάνουμε γιατί το αγαπάμε, εμείς το κάνουμε γιατί έχουμε τους ανθρώπους μας, την οικογένεια μας, έχουμε εισπράξει την αγάπη του κόσμου. Οπότε το να μου δώσει το χέρι ένας πρόεδρος ή οποιοδήποτε, το σέβομαι, αλλά και να μην το δώσει, πάλι το σέβομαι. Αμένα με ενδιαφέρει τουλάχιστον για την Κύπρο, με τα προβλήματά μας, ο φίλαθλος να μ' αγαπήσει, να με εκτιμήσει, το ίσπραξα και αυτό με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει αν ήρθε, αν δεν ήρθε. Όπως έχουμε καταφέρει πράγματα για την Κύπρο, ποιος θα σκεφτόταν πριν 25 χρόνια αν μπορούσε κάποιος να πάει, ξέρω εγώ, να πάρει Ολυμπιακό μετάλλιο. Πήρε ο Παύλος ο Κοντίτης.
Ποιος σκεφτόταν πριν 25 χρόνια αν μπορούμε να πάρουμε ένα παγκόσμιο μετάλλιο. Το πήραμε. Απλώς επειδή είναι, συγγνώμη που σε διακόπτω, επειδή είναι και πολύ έξοδο αυτό που κάνετε και επαφίεται τις περισσότερες φορές στην ιδιωτική πρωτοβουλία και όχι στο κράτος που οφείλει. Γιατί είναι πολύ έξοδο. Δεν είναι προπονήσεις, ταξίδια, πράγμα, ενώ για μια χώρα γιατροί... είναι μεγάλο έξοδο για μια χώρα να στηρίξει. Για τη χώρα όχι. Γι' αυτό λέω επαφίεται στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Το κράτος δεν το κάνει και τόσο πολύ. Ναι, αυτό λέμε. Το κράτος θα πρέπει να στηρίζει. Γιατί αυτό που λέγαμε και όπως ξεκίνησε η κουβέντα μας, αυτό το πράγμα που συμβαίνει, ας πούμε, το να έχει μια χώρα την πολυτέλεια να έχει ένα Μίλτο Τεντόγλου και να βγάζει μια τέτοια ψυχή που να περνάει ένα τέτοιο μήνυμα στους νέους ανθρώπους, στις νεολαίτες, είναι παιδεία. Πώς θα πρέπει να επενδύσει, δηλαδή δεν θα έπρεπε να έχει ένα στάδιο, ας πούμε, ο Μίλτος Τεντόγλου και όλη η ομάδα δίπλα από τον Μίλτο Τεντόγλου, όλη η εθνική ομάδα. Δεν έχει όμως. Τον πήρε ο Υπουργός τηλέφωνο, του είπε τι θέλεις να κάνουμε. Αλλά δεν είναι. Του είπε ο Μίλτος 3 πράγματα, του είπε καλώδια κλιματισμό να έχουμε. Του λέει όχι, του λέει θα κάνουμε πολύ περισσότερα. Πόσα χρόνια περάσαν? Αλλά εντάξει, τέλος πάντων, δεν χρειάζεται να βγάζουμε τόσο παράπονο, αλλά μάλλον να βγάζουμε το παράπονο τώρα σε αυτό, αλλά νομίζω ότι πρέπει σιγά σιγά. Είπες κάτι που μου δίνεις μια πάσα, είπες τα μηνύματα που ένας Μίλτος μεταδίδει στα νέα παιδιά σήμερα κτλ. Πώς είναι να νιώθεις ότι γίνεσαι πρότυπο, εσύ ένα νεαρό παιδί, σε μικρά παιδιά? Πώς το διαχειρίζεστε αυτό? Πώς το διαχειριζόμαστε, εντάξει, ανάλογα τότε είσαι και νέος και το διαχειρίζεσαι. Αλλά εγώ, ας πούμε, τον έχω πρότυπο το Μίλτο, τώρα γι' αυτό μιλάω. Το πρότυπο μου αθλητής είναι ο Μίλτος. Με τις επιδόσεις του, με τις επιτυχίες του, με το που γυρίζει ένα αγώνα. Το βλέπω σαν παιδί απ' έξω και τον παρακολουθώ και λέω αυτό ήθελα να κάνω κι εγώ ή αυτό θέλω να γίνω κι εγώ. Αυτό που κάνει. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό αυτό που γίνεται και πραγματικά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για αυτή τη χώρα να έχει παιδιά σαν το Μίλτο και παιδιά που να έρθουν πίσω από το Μίλτο να γίνουν σαν το Μίλτο και να θέλουν να γίνουν, να γεμίσει τα στάδια με τέτοια παιδιά, με τέτοια ψυχή. Αρχίζουν τα στάδια, γεμίζουν πάντες. Αυτό θέλουμε δηλαδή, σαν κοινωνία σήμερα αυτό θέλουμε, τέτοια πρότυπα να έχουν τα παιδιά μας. Κυριακό, σε κάλυψε. Μίλτο, εσύ που το βιώνεις τη δεδομένη στιγμή, σε τέτοιο βαθμό... Εγώ δεν είναι κάτι που επιδιώκω να κάνω. Ούτε προσπαθώ να γίνω πρότυπο, ούτε θέλω. Αλλά αν κάποιοι βλέπουν κάτι που τους αρέσει σε μένα ή η μαχητικότητά μου ή ο τρόπος που αγωνίζομαι, το εκτιμώ πάρα πολύ και χαίρομαι γι' αυτό. Γιατί, δεν ξέρω, και από αυτό που πολλά προς... Ναι. Πείτε μου για τους αντιπάλους στο στάδιο. Είστε σε εμπόλεμη κατάσταση, είναι φίλοι σας, διεκδικείτε τα ίδια μετάλλια, το ίδιο βάθρο, ενώ πώς είναι οι σχέσεις μεταξύ σας και πείτε μου και συγκεκριμένα για κάποιους, δηλαδή ο Μίλτος ποιους έχει τώρα, ποιους έβλεπε ο Λάμπρος, ο Κυριάκος και ο Λάμπρος στο Μαγέρ. Εσείς σήμερα πώς είστε στο γήπεδο με τους αντιπάλους? Υπάρχει αυτή η ανταγωνιστικότητα πάντα, έτσι, είναι αγώνας, είναι μια μάχη, δεν μισιόμαστε μεταξύ μας. Ειδικά συγκεκριμένα έχω και κάποιους φίλους εγώ, όπως ο Σουηδός, ο Τομπίας Μόντλερ. Πολλοί φίλοι είχε έρθει στην Κύπρο πέρυσι, φέτος βασικά, τον Απρίλιο. Με τους Ινδούς κάνω παρέα, με πολλά παιδιά μιλάω και στο Instagram ακόμα. Αλλά με κάποιους είμαστε λίγο πιο σιωπηλοί. Δεν είναι έτσι αυτά τα παιδιά, είμαι και εγώ λίγο έτσι. Εγώ βασικά, άμα είναι όλος φιλικός, είμαι και εγώ φιλικός. Κάπως έτσι δουλεύω εγώ. Αλλά ναι,
Αυτό ήθελα να πω βασικά. Έχει τύχει να αλληλοβοηθηθείτε, να δεις κάτι εσύ στην τεχνική του που κάνει και να πεις κάτι, να πει κάποιος ενδεχομένως σε σένα. Ναι, εμένα μου αρέσει να παρακολουθώ όλους τους αθλητές, πάντα το κάνω αυτό και όχι μόνο από το αγώνισμά μου. Και μου αρέσει να μαθαίνω καινούργια πράγματα και να προσπαθώ να καταλάβω πώς το κάνει κάποιος κάτι και γιατί και αν μπορώ να το αντιγράψω, αν είναι κάτι καλό. Το κάνω συνέχεια αυτό. Δεν είναι ότι μιλάμε τόσο πολύ για νόμες με τους αθλητές από το εξωτερικό. Με τους αθλητές μου εδώ στην Ελλάδα το κάνω πιο συχνά προφανώς. Ναι. Εσείς? Εμείς στο άλμα ύψους ξεχωρίζουμε λίγο, είμαστε λίγο κάπως διαφορετικοί. Δηλαδή, αν δούμε ένα αριθμό, ξέρω εγώ, σε ένα τελικό παγκόσμιο πρωτάθλημα του 12, 13 αθλητές, με τους 10-11 είμαστε φίλοι. Έξω από τον αγώνα όμως. Ναι. Μέσα στον αγώνα, αν κάποιος χρειαστεί, να του πω, ένα πάτημα ή τη βοήθειά μου, αλλά ξέρει ότι είναι πολύ περιορισμένος ο χρόνος που μπορώ να δώσω προσοχή σε αυτόν, όπως και εγώ το ίδιο, ξέρω ότι αν του ζητήσω, είδες, δεν το έχω κάνει ποτέ βέβαια, αλλά θα το κάνω. Όμως δεν θέλω να μου αποσπάσει την προσοχή μου και όλο αυτό που έχω στο μυαλό μου την ώρα του αγώνα. Έξω από τον αγώνα, τα μεγαλύτερα πάρτι γίνονται μετά τον αγώνα με αυτούς. Αυτούς. Παλεύαμε πριν μια ώρα μέσα στο γήπεδο. Έτσι ακριβώς είναι. Στην εποχή μου ήταν λίγο έτσι πιο ήρεμα. Δηλαδή ψιλομιλάμε και μέσα στον αγώνα, λέγαμε πώς το έδεσαι αυτό. Μήπως πρέπει να έρθει ένα βήμα πίσω, πήγαινε λίγο αυτό, στρέψει λίγο αριστερά. Δηλαδή μιλάγαμε για την τεχνική μέσα στον αγώνα και σε μεγάλους αγώνες, όχι μόνο. Ή αν υπήρχε κάποιος που ξεχώριζε, λέγαμε αυτός είναι καλά σήμερα, δεν θα χάσουμε. Πάμε να το κάνουμε έτσι. Πάμε να φτιάξουμε ένα αγώνα για να κερδίσουμε ή τουλάχιστον να πάμε στα ίσια μέχρι το τέλος. Υπήρχε μια τέτοια. Πώς να το πω, αντιπαλότητα μεν, ο καθένας ήθελε να κερδίσει, τον έβλεπε στον άλλο ότι σήμερα θα τον κερδίσω. Αλλά την ίδια στιγμή έλεγες θα πούμε καλύτερα σήμερα ή μη χειρότερα ή οτιδήποτε. Πάλευες με τον εαυτό σου. Υπάρχει σεβασμός μες στο γήπεδο. Μέσα στο γήπεδο. Αλλά δεν θες να πάνε να χάσεις. Προσπάθεια, δηλαδή δεν το βλέπεις τον αθλητή και λες ας το ρίξει τώρα. Το βλέπεις πάνω να κάνει την προσπάθειά του και καταλαβαίνεις ότι τον πόνο που έχει εκείνη τη στιγμή για να περάσει το άλμα, για να διεκδικήσει το άλμα. Με τους άλλους αντιπάλους, όχι τους αθλητές, ο Λάμπρος για παράδειγμα έβλεπε πολλές φορές τον πύχη και τον έβριζε, ας πούμε, μέχρι που το ξεπέρασε και τον ενδιέφερε απλώς ο Μίλτος πολλές φορές κατσαδιάζει τον εαυτό του, μιλάει στον εαυτό του, του λέει η ντροπή σου, είναι τόσο χαμηλά τα μετάλλια, πρέπει να το πετύχεις, να το καταφέρεις. Υπάρχει αυτό το εσωτερικό, Ναι, υπάρχει. Προσπαθείς να ξεπεράσεις και τον εαυτό σου, έτσι. Υπάρχουν και αντίπαλοι μες στον αγώνα, αλλά υπάρχει και ο εαυτός σου που προσπαθείς να βγάλεις κάτι καλύτερο, να ξεπεράσεις τον εαυτό σου, τα όρια σου κλπ. Σίγουρα. Γι' αυτό εγώ κάνω έτσι. Οι σημαντικές στιγμές στην πορεία σας, αν σας ρωτούσα να μας πείτε μια-δυο, είναι μόνο οι νίκες ή είναι και κάποια άλλα περιστατικά που ενδεχομένως ζήσατε και αναπολύτε με νοσταλγία οι παλαιότεροι? Πολλά. Να ακούσουμε. Για μένα το πιο σημαντική στιγμή ήταν το 92 στους Ολυμπιακούς στη Βαρκελόνη που... Εκεί ήσουν σημειοφόρος, ναι. Ένα παιδί από την Καρδίτσα που ήρθε στην Αθήνα. Και πήγες πρώτος. Και μου έκανε την τιμή η Ολυμπιακή Επιτροπή να μου δώσει τη σημαία. Και μπήκα μέσα σε ένα στάδιο που ήταν σκοτεινό. Ξαφνικά με το που ανάβουν τα φώτα, η σφιγμή μου από 70-80 πήγανε 250. Και έβλεπα 100.000 ζευγάρια μάτια να έχουν στραμμένο το βλέμμα τους πάνω μου. Δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Τρομερά έντονο συναίσθημα. Και αντίστοιχα τόσο έντονα συναισθήματα ήταν όταν πήρα την Ολυμπιακή φλόγα
σαν πρώτος λαμπαδρόμου. Δηλαδή πράγματα που λίγοι άνθρωποι τα έχουν κάνει και αναπολώντας τα και μετά νιώθω ότι ήμουν υπερβολικά τυχερός στη ζωή μου. Κατάφερα να συμμετέχω μέσω του αθλητισμού σε όλα αυτά τα ωραία γεγονότα. Και να βιώσεις αυτές τις εμπειρίες. Και γι' αυτό και είμαι ακόμα στον αθλητισμό και προσπαθώ να περάσω αυτό το μήνυμα και στα νέα παιδιά που λέγαμε πριν, ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι. Ήταν για μένα πολύ σημαντικό στη ζωή μου και μακάρι να το νιώσουν κι άλλοι. Κυριάκο, για σένα ποιες ξεχωρίζεις? Μπορούσα να ξεχωρίσω δύο στιγμές που πραγματικά δεν μπορείς να περιγράψεις τα συναισθήματά σου. Σίγουρα η πρώτη είναι το 2004, 20 χρονών, που έχω πάρει το όριο τους Ολυμπιακούς. Θυμάμαι χαρακτηριστικά το πρώτο άλμα που πήγα να κάνω. Λέω εντάξει, πώς πήγες, με ξέρει τώρα εδώ πέρα. Ήταν 60-62.000 κόσμους στο ΆΚΑ. Αυτοί θα δουν το πίσω το πέταλο το Cyprus. Η οικογένειά μου είναι κάπου στον τερματισμό και με έβαλε και για το οθόνη και 60.000 κόσμος. Άλλοι φωνάζαν το Κύπρος και άλλοι όσοι ξέραν το όνομά μου. Ήταν η πρώτη φορά και η τελευταία που ενώ έχω ένα δικό μου τρόπο να κάτσω να συγκεντρωθώ, απλά έκανα το σταυρό μου και είπα κάτι που δεν λέγεται. Μια παρατήρηση κριτής. Παρατήρηση. Δεν μιλάμε έτσι. Παίρνα τον πρώτο πύχη γιατί θα γίνουμε... Και πραγματικά ξεκίνησα, έτρεξα, απάτησα, πέρασα τον πύχη και δεν μπορούσα να τα χειριστώ όλο αυτό. Θυμάμαι ότι έκατσα και έκλεισα τα αυτιά μου, πίεζα με πόση δύναμη είχα για να μπορώ να κλειστώ, να μπορώ να συγκεντρωθώ για να κάνω τον αγώνα. Η μία ήταν αυτή η στιγμή και σίγουρα το πρώτο παγκόσμιο μετάλλιο, γιατί ήξερα πόσο σημαντικό είναι και για μένα, αλλά και για την Κύπρο. Όταν πέρασα το 2.35, που γνώριζα ότι δεν είναι μετάλλιο και είδα και τον προπονητή μου προσπαθούσε να τραβήξει τα μαλλιά που δεν έχει. Είναι κάποια συναισθήματα που δεν μπορείς να τα εκφράσεις. Απλά είναι τόσο μεγάλη η χαρά σου που δεν ξέρω αν ποτέ ξαναφτάσω να ζήσω τέτοια έντονα συναισθήματα. Μίλτο, από τη μέχρι τώρα πορεία. Εγώ έχω πάρα πολύ ωραίες στιγμές που δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποια. Και δεν μιλάω μόνο για τα μετάλλια. Μιλάω και για το... Εγώ βρίσκω πολύ σημαντικό κομμάτι την προπόνηση. Έχω πολλές ωραίες εμπειρίες από την προπόνηση. Προπόνηση. Ναι. Πράγματα που έκανα στην προπόνηση, κάποιο ρεκόρ, ας πούμε, όλα αυτά για μένα είναι πολύ σημαντικά και όλα μαζί φέρνουν ένα αποτέλεσμα. Όλες μαζί αυτές τις στιγμές φέρνουν και άλλες στιγμές και δεν έχω κάποια στιγμή όπως οι κύριοι εδώ, που είναι φανταστικές. Εσύ συνεχίζεις. Ναι, επειδή είναι σε διαδικασία... Ναι, αν με ρωτήσετε σε λίγα χρόνια μπορεί να πω κάτι άλλο. Σε πόσα δηλαδή, στα 32, σε 10? 35, 34. Μέχρι τα 34. Έχεις πει ότι ένας μεγάλος αθλητής φαίνεται στην προπόνηση και όχι μέσα στο γήπεδο στην επίδοση. Ναι. Αλήθεια, δεν νομίζω, αλλά όχι, φαίνεται και στα δύο. Ναι. Περίεργο άμα το έχω πει αυτό. Ναι. Αποκλείεται. Αποκλείεται. Μπορεί να το πεις. Λοιπόν, Λάμπρο, οι Ολυμπιακοί δεν σε ήθελαν και τόσο. Κάτι πάντα συνέβαινε. Σου έμεινε αυτό ενώ το... Ξέρετε ποιος ήταν ο πρώτος? Πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες που έλαβες μέρα, που θα έπρεπε να λάβεις. Το 88 στη Σεούλ. Στη Σεούλ. Ήμουν εκεί όλο το μήνα. Αλλά μεταφέρθηκα στο youth camp γιατί έγινε μια παρεξήγηση. Υπήρχε κι άλλος αθλητής που είχε πιάσει το όριο και δεν τον πήρε η Ολυμπιακή Επιτροπή. Έκανε μια μήνυση τότε. Οπότε αποσύρθηκα κι εγώ αντί να έρθει κι άλλος.
κάθε φορά γινόταν, κάθε φορά προέκυπτε κάτι. Ωραίο. Ατλάντα ήταν η καλύτερη Ολυμπιακή αγώνες. Βλέπεις διαφορές, εσύ που προέρχεσαι από μια άλλη γενιά αθλητών, βλέπεις διαφορές με τους σημερινούς αθλητές και με τον αθλητισμό γενικότερα ενδεχομένως? Όχι, το ίδιο πράγμα είναι. Οι αθλητές βγάζουν συναισθήματα, έχει αλλάξει τεχνολογία λίγο. Τα κίνητρα παραμένουν τα ίδια? Κίνητρα εννοείται υλικά κίνητρα. Ναι. Κάπου άλλο την επάνω, άλλο την κάτω. Αλλάζουν αυτά. Αλλά τα κίνητρα, τα συναισθηματικά είναι τα ίδια. Εξακολουθούν να είναι τα ίδια. Βλέπω πώς σκέφτεται, ακούω πώς μιλάει ο Μίλτος, τι σκέφτεται και το ίδιο πράγμα σκεφτόμαστε. Όλα τα χρόνια αυτά. Πώς σκεφτόταν πριν οι άνθρωποι που μου διδάσκανε εμένα, που μιλάγανε, ή τα καινούργια παιδιά, τα πιο νέα παιδιά ακόμα, που ήμουνα τώρα στα Ιερουσάλημα στο K20, πριν στους K18 αγώνες, για την εθνική ομάδα, και βλέπω ότι όλες οι γενιές σκέφτονται το ίδιο και με τον ίδιο τρόπο και περιμένουν να ακούσουν τα ίδια πράγματα που περίμενα κι εγώ. Εσύ που ασχολείσαι ήδη και είσαι κοντά στα νέα παιδιά, τι σύμβουλες τους δίνεις, τι τους... Η συμβουλή είναι μία που μπορεί να δώσει σε ένα νέο άνθρωπο, να μπει μέσα στον αγώνα, να τον χαρεί και μέσα από αυτό να δώσει τον καλύτερο εαυτό του. Και δεν έχει καμία σημασία αν θα κερδίσει, αν θα χάσει. Σε αυτή την ηλικία ειδικά σημασία έχει να χαρεί τη συμμετοχή του, να το διασκεδάσει και να πάρει όλα τα θετικά που... Γιατί από κάθε αγώνα, είτε πετύχεις είτε δεν πετύχεις, έχει να σου προσφέρει. Έχει να σου προσφέρει κάτι, να πάρεις κάτι από εκεί. Έχει αυτά να τα κρατήσει και να πάει στο επόμενο. Κυριάκο, πες, αν θέλεις να προσθέσεις κάτι στον Λάμπρο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που είπε ο Λάμπρος. Για τα πιο μικρά παιδιά δεν έχει σημασία αν είναι πρώτος. Και εσύ ασχολείσαι με νέα παιδιά που θέλουν να γίνουν αθλητές και ναι. Με τα παιδιά, δηλαδή πρόσφατα κάναμε την πρώτη μας ημερίδα και από πέρσι που ξεκίνησε η Ακαδημία, στους αγώνες δεν βάζουν πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Δίνουμε ένα δίπλωμα με την επίδοσή τους. Εμείς θέλουμε να μπουν μέσα και να το χαρούνε. Γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορείς να τους βοηθήσεις. Δεν μπορείς να διαχωρίσεις. Μπορεί να απογοητεύσεις ένα παιδάκι που βγήκε τέταρτος και δεν πήρε ένα μετάλλιο. Η επιβράβευση πρέπει να δίνεται σε αυτά τα παιδιά με οποιαδήποτε επιτυχία έχουν κάνει. Μπορεί να τερμάτισε τελευταίος, αλλά πρέπει να του δώσεις την επιβράβευση για να τον κρατήσεις μέσα, γιατί ο τελευταίος μπορεί κάποια στιγμή να είναι ο πρώτος. Δεν μπορείς να το κρίνεις ένα παιδί 16, 14, 12, 10 χρονών. Έχει πολύ μεγάλη εξέλιξη μετά. Και μπορεί να αντιστραφούν τα... Έχω σημειωμένους 2 τίτλους από την πορεία σου, με 8 μήνες διαφορά ο ένας από τον άλλο. Ο πρώτος ήταν τον Οκτώβριο του 2020. Είχες πει θέλω να κλείσω την καριέρα μου μέσα στο γήπεδο. Και 8 μήνες μετά ο επόμενος τίτλος ήταν «Εδώ τελειώνει ένα όμορφο ταξίδι». Είχες ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, μια διετία πανωτά χειρουργία, 4 επεμβάσεις, επέστρεψες αγωνιστικά, ήρθε ο COVID και ανάτρεψε, σου άφησε κάτι ανεκπλήρωτο το γεγονός αυτό, και μάλιστα το θέλεις τόσο πολύ, διότι θυμάμαι ότι σε κάποιες δηλώσεις σου είχες πει δεν έχει σημασία η επίδοση, θέλω να νιώσω τον παλμό του αγώνα. Σου άφησε κάτι αυτό, εννοώ που δεν έκλεισε όπως θα ήθελες? Βασικά για μένα ήθελα να κλείσει αυτό στην Κύπρο. Και ήθελα να κάνω, όπως και να ήμουν, φτάνει να μπορούσα να κάνω και χαμηλά ύψη, να κάνω αυτό το πράγμα στην Κύπρο, να μαζέψω κόσμο στο γήπεδο,
Γιατί όλη αυτή την πορεία δεν έτυχε να κάνουμε ένα μικρό αγώνα, γιατί πιστεύω ότι η μικρή εκδήλωση να γινότανε, λόγω της επιτυχίας μου θα προσελκύαμε πολλά παιδάκια στο γήπεδο απλά για να δούνε. Αυτό ήθελα να κλείσω από εδώ που ξεκίνησα, από σε εγκαταστάσεις εκεί του Τσιρίου, σε ένα γήπεδο στη Λεμεσό ή σε οποιοδήποτε μέρος, για να έρθουν τα παιδιά να το δουν και μια φορά από κοντά. Δεν έγινε. Εντάξει, σίγουρα θα ήταν ένα πολύ όμορφο κλείσιμο για εμένα, όμως από τη στιγμή που πρέπει να ακούσει το σώμα σου. Δεν πήγαινε, δεν μπορούσα να ταλαιπωρώ άλλο το σώμα. Η ψυχολογία της αποχώρησης του τέλους μπορεί να προετοιμαστεί κάποιος... Με βοήθησε, αλλά δεν είσαι ποτέ έτοιμος. Ναι. Περνάς μια φάση που σίγουρα είναι ένα πράγμα που το κάνεις όλη σου τη ζωή. Ξαφνικά δεν πάει να γυρίσει να διακόπτει. Πάμε τώρα, ξεκινάμε κάτι άλλο. Θες ένα χρόνο προσαρμογής. Όσο και να το προετοιμάσεις, την ώρα που θα ξυπνήσεις την επόμενη μέρα και πεις σήμερα δεν έχω προπόνηση, κάτι νιώθεις σαν ένα κενό, κάτι δεν πάει καλά. Εσείς οι αθλητές όμως, κατά κάποιον τρόπο, Μίλτος αργεί ακόμη, αλλά εσείς οι αθλητές είστε κατά κάποιον τρόπο τυχεροί. Με ποια έννοια? Ζείτε δύο ζωές. Ζείτε μια ζωή μέχρι τα 30 κάτι, έντονη, επιδόσεις, μετάλλια, χαρές, συναισθήματα έντονα κτλ. Τελειώνει αυτό και ξεκινάτε μια δεύτερη ζωή, οπότε κατά κάποιο τρόπο που την προσαρμόζετε, άλλοι κοντά στον αθλητισμό, άλλοι με κάποιο τρόπο, είστε τυχεροί γι' αυτό, από αυτή την έννοια. Που ζούμε δύο ζωές. Που ζείτε δύο ζωές. Μίλτο, τον προπονητή σου τον έχουμε δει αρκετές φορές σε στιγμές χαράς να δακρύζει στο στάδιο. Εσύ έχεις βιώσει τέτοιο έντονο συναίσθημα, έχεις κλάψει μέσα στο γήπεδο, εκτός γηπέδου, είτε για μια νίκη, είτε για ένα άλλο περιστατικό? Μέσα στο στάδιο όχι, δεν έχω κλάψει ποτέ. Συνήθως δεν δείχνω τα συναισθήματά μου. Βασικά δεν υπάρχουν τόσα συναισθήματα μέσα στον αγώνα. Μέσα στον αγώνα. Ναι. Μόλις τελειώσει ο αγώνας, εκεί τα σκάει όλα. Δεν έχω κλάψει ποτέ, δεν κλαίω. Αλλά έχω νιώσει έτσι περίεργα συναισθήματα με τον αγώνα, πολλές φορές. Όπως? Όπως ότι όλοι οι κόποι, ας πούμε, έχουν ανταμειχθεί και έχω νιώσει έτσι μια γαλήνη μετά τον αγώνα, έτσι μια ηρεμία. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ το συναίσθημα. Να κλάψω, όχι να συγκινηθώ έτσι για κάτι, πολύ δύσκολα. Η πρώτη φορά θυμάμαι που είχα ακούσει τον εθνικό ύμνο, εκεί παραλίγο να συγκινηθώ, αλλά το κράτησα. Δεν ήθελα, δεν ξέρω γιατί. Στα καλώδια. Αυτό που λέω τώρα ήταν στο Βερολίνο το 2018, στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Μετά από εκεί πέρα προσπαθώ να μην δείχνω τα συναισθήματά μου και προσπαθώ βασικά να τα αποβάλω κιόλας ο ίδιος, να μην υπάρχουν. Και για να μην επηρεάζεσαι, για να μην... Ναι. Είτε με τον καλό τρόπο μπορείς να επηρεαστείς, είτε με τον κακό τρόπο, και είναι έτσι λίγο poison πολλές φορές τα συναισθήματα μέσα στον αγώνα. Για μέσα στον αγώνα μόνο μιλάω έτσι. Και προσπαθώ απλά να εκτελώ το άλμα μου, αυτό που ξέρω να κάνω, χωρίς να σκέφτομαι τίποτα κακό ή θετικό ή τίποτα. Και τώρα... Είναι προσωπικό αυτό, δεν ξέρω. Και τώρα, ποιοι είναι οι στόχοι σου, ποιο είναι το κίνητρό σου για να συνεχίσεις να αγωνίζεσαι? Έχεις μαζέψει τόσα μετάλλια, ενώ είναι τα ρεκόρ, είναι η Είναι σίγουρα τα ρεκόρ, μεγάλο κίνητρο για μένα, γιατί αγαπώ αυτό που κάνω, αγαπώ το αγώνισμα και θέλω να βελτιώσω και τον εαυτό μου και να βελτιώσω έτσι και το αγώνισμα ακόμα γίνεται. Και όσο για τα μετάλλια, είναι ωραίο, μου αρέσει να τα μαζεύω, έχω δει μια ωραία συλλογή και θα ήθελα να τη μεγαλώσω.
Και είναι ωραίο έτσι να τα σκέφτεσαι, ας πούμε, τα μετάλλια που έχεις κερδίσει ή τις επιδόσεις που έχεις κάνει. Ο Πύρος έχει. Τα θυμάμαι αυτά. Ο Πύρος έχει 3 και 1. Θα ήθελες 4. Χρυσά. Απίστευτα δύσκολο, εντάξει. Και το 3 είναι απίστευτο. Ναι. Αλλάζουν και οι κανονισμοί πολλές φορές, εννοώ με την πάροδο του χρόνου. Σωστά. Ναι, και που επηρεάζουν. Έχουν αλλάξει και θεωρώ ότι τώρα είναι σχεδόν απίθανο να φτάσω στις επιδόσεις που φτάνανε τα προηγούμενα χρόνια οι άλτες. Αλλά αυτοί είναι οι κανόνες και προσπαθώ πώς το βρω, προσαρμοστώ σε αυτό και να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Ακόμα και εσύ είναι πιο δύσκολα, γιατί πιο δύσκολα είναι. Μας βοηθάνε και πολύ. Ο επόμενος στόχος είναι η βλέψη τώρα είναι στο Παρίσι ή έχει κάτι... Είναι το Παρίσι σίγουρα ο μεγαλύτερος στόχος για του χρόνου, είναι Ολυμπιακοί Αγώνες. Αλλά πριν από αυτό έχω άλλους 2 αγώνες, που είναι το παγκόσμιο κλειστού και το ευρωπαϊκό. Και είναι σημαντικοί αγώνες αυτοί για μένα. Όλοι οι αγώνες είναι σημαντικοί, μ' αρέσει να αγωνίζομαι, μ' αρέσει να πηγαίνω παντού και ναι, ανυπομονώ να αγωνιστώ ξανά. Μεγάλο συλλογή. Στο κλειστό. Ναι, έχεις... από τις συνεντεύξεις σου πρόσεξα το εξής. Γνωρίζεις 2-3 μουσικά όργανα. Δεν είναι ούτε η μουσική, είπες, τόσο που σε τράβηξε, όσο η δεξιοτεχνία που αυτά τα όργανα, μπουζούκι, κιθάρα, μπάσο, όχι και τόσο σωστά. Μπάσο ξέρω πολύ λίγο, έχω ένα μπάσο, πολύ λίγα πράγματα. Ναι, αλλά είπες ότι είναι η δεξιοτεχνία. Επίσης, για τα ιαπωνικά κόμιξ που λατρεύεις, ο τρόπος που τα φτιάχνουν πάλι είναι που σε γοητεύει. Ναι. Και στον αθλητισμό είναι η τεχνική, διότι διάβασα μια φορά και μια ανάλυση σου για το σώμα, για το πώς το χειρίζεσαι και τέτοιο, που αυτό είναι κυρίως το πώς γίνονται τα πράγματα, το πώς οι δυνατότητες που υπάρχουν, που σε γοητεύει. Ναι, ακριβώς. Και αυτό το αγωνισμό που κάνουμε με ίσο στίβος είναι πολύ απλό να πω. Είναι βασικά πράγματα. Ας πούμε, ποιος είναι ο πιο γρήγορος, ποιος πηδάει πιο μακριά, πιο ψηλά. Είναι έτσι το απλό κομμάτι που είναι σαν είναι σούπερ ήρωες κάποιοι άνθρωποι που πηδάνε, ας πούμε, 9 μέτρα ή πηδάνε 2,45 και το θεωρώ πίστευτο. Και ναι, γι' αυτό το αγαπάω κιόλας. Και ναι, αυτό είναι που μου αρέσει σίγουρα, οι δυνατότητες του κάθε ατόμου. Κάθε άτομο μπορεί να κάνει φανταστικά πράγματα. Και δεν είναι μόνο έτσι οι επιδόσεις, οι μεγάλες επιδόσεις, παράδειγμα. Μπορεί κάποια άτομα να βλέπεις έναν αγώνα και να βελτιώνεται τόσο πολύ εκείνη τη στιγμή μέσα στον αγώνα, μέσα στην αδρεναλίνη, έτσι, να μάχονται και να κάνουν απίστευτα πράγματα που δεν το περίμενες. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Εξητάρει η αδρεναλίνη του αγωνιστικού χώρου. Μπορείς να κάνεις την νιώθηση ότι μπορείς να κάνεις τα πάντα. Και κάποια άτομα όντως το κάνουν. Να δώσουμε την ευκαιρία και στους παρευρισκόμενους, αν θέλουν να ρωτήσουν οτιδήποτε τους αθλητές μας. Στη διάθεσή σας υπάρχουν μικρόφωνα, όποιος θέλει. Λέοντιος. Μίλτο μου, ευχαριστούμε αρχικά που ήρθες. Ευχαριστούμε που αποδέχθηκες την πρόταση να είσαι εδώ. Είναι κάτι που συζητούσαμε με τον Λάμπρον από το πρωί και να με συγχωρέσουν λίγο για τη γλώσσα μου να χρησιμοποιήσω, αλλά νομίζω μόνο έτσι θα το απαντήσεις. Είναι πόσα καρύδια χρειάζεται για έναν τελευταίο άλμα που είσαι εκτός βάθρου να το κάνεις και να παίρνεις το χρυσό μετάλλιο. Δεν ξέρω. Θέλει πάρα πολύ αγωνιστικότητα, θέλει να το θέλεις πάρα πολύ. Θέλει να μπεις να τρελώσεις εκεί πέρα. Είναι η τελευταία ευκαιρία, ναι. Και κάποιοι το έχουν, κάποιοι δεν το έχουν, αλλά δεν έχει σημασία. Εγώ θεωρώ και απίστευτο αυτό που μπαίνει στην πρώτη προσπάθεια και το κάνει. Γιατί εγώ το έχω με τις τελευταίες, αλλά αυτός που το κάνει με τις πρώτες, το θεωρώ και αυτό είναι έτοιμος να το κάνει. Ενώ εγώ πρέπει να νιώσω ότι χάνω για να το κάνω. Όλα είναι... Για να τσιτωθείς. Ναι.
Κάποιος άλλος? Ο κύριος. Θα ήθελα να ρωτήσω πόσο καλή είναι η σχέση σας με τα σωματεία σας τα οποία είναι πίσω σας και αν αυτά προσφέρουν σε εσάς εκείνο που πρέπει να προσφέρουν και ακόμα εκτός από τα σωματεία. Μετά, η πολιτεία. Κάτι ο καθένας μπορείτε να πείτε μια γνώμη. Ο κύριος Παπακώστας ως βετεράνος. Περάσει πολλά χρόνια και έχω ξεχάσει όλα τα προβλήματα. Τα βλέπω όλα θετικά ότι ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Όλα όμορφα. Εγώ δεν είμαι κατάλληλος για να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. Πιο φρέσκος, ήδη ξεκίνησα και τα βλέπω όλα θετικά, οπότε τα έχω ξεχάσει. Είναι ενεργεία. Χρειάζεται γιατί είναι στην ενεργεία ακόμα. Οπότε. Έχουμε στήριξη πάντως. Έχετε αποκατασταθεί κατά κάποιον τρόπο εσείς εκεί που σταματήσετε? Έχουμε αποκατασταθεί. Ναι. Αποκατασταθήκαμε και καλά. Κάναμε τη ζωή μας. Καλά. Ωραία. Και πολύ ωραία. Μακάρι να είναι... Έχουμε πολύ δύναμη και πάμε τη ζωή μας ωραία. Μακάρι να μην είναι ψεύτικο αυτό που μου λέτε τώρα. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι. Γιατί έχω την εντύπωση ότι δεν είναι όμορφη η ζωή και χαριτωμένη των αθλητών γενικά. Μετά που θα σταματήσουν. Και αυτό είναι το άσχημο πραγματικά. Το πιο όμορφο πράγμα, γιατί καταλαβαίνω τι ρωτάτε, είναι η αγάπη του κόσμου. Δεν μας απασχολεί τίποτα άλλο. Καμιά αμφιβολία. Καμιά αμφιβολία. Καμιά αμφιβολία. Ναι, αλλά είναι τρομερό μόνο από τον κόσμο να έχετε πραγματικά εκείνο που πρέπει να απολαμβάνετε την αγάπη και από τους ανθρώπους τους οποίους εξυπηρετήσετε στο παρελθόν σας. Κάποιος άλλος που θέλει να ρωτήσει κάτι? Εγώ ήθελα να ρωτήσω αν μετά τον αθλητισμό μπορείς να αντικαταστήσεις τις ωραίες στιγμές που έζησες και αν περνάς κάποιες φάσεις, ας πούμε, στεναχώριας, να το πω. Δηλαδή έφτασες στον αθλητισμό να ζήσεις απίστευτες στιγμές και μετά τελειώνει αυτή η ζωή. Μετά μπορείς να αντικαταστήσεις αυτό το συναισθήμα. Για να πληρώνετε. Είναι οι φάσεις που περνάς, είναι επιθυμίες. Επιθυμείς ότι μπορούσα να το ξαναζήσω λίγο ακόμα, αλλά δεν έχεις στεναχώρια, γιατί κάνεις τον κύκλο σου και αυτό που λέγαμε πριν δηλαδή. Κάνεις τον κύκλο σου, το νιώθεις ότι έκανες τον κύκλο σου, και το επιθυμείς, γιατί είναι ωραίο, έχεις ζήσει ωραία συναισθήματα, αλλά προχωράς μπροστά. Παίρνεις τη δύναμη δηλαδή από όλο αυτό που έζησες και πας παραπέρα. Μπορείς να ζήσεις ανάλογα συναισθήματα με άλλους τρόπους. Για παράδειγμα, ας πούμε, εγώ έχω κάνει οικογένεια, έχω κάνει παιδιά. Είναι έντονο συναίσθημα. Αυτό που ζεις στον αθλητισμό είναι μοναδικό. Αν με ρωτάς εμένα τώρα αν μπορούσα να το ξανακάνω αυτή την ώρα, επειδή έχω τελειώσει πρόσφατα σχετικά με σύγκριση με τον κύριο Παπακώστα, δεν θα το ξανακάνα. Δεν έχω την όρεξη τώρα. Μπορεί σε 10 χρόνια να πω τι ώρα να είναι πίσω. Μόνο η οικογένεια και τα παιδιά, επειδή το έχω ζήσει που λέει πιο πολύ, σου δίνουν τόσο έντονα συναισθήματα. Σου δημιουργούν τόσο έντονα συναισθήματα. Και αυτό που θα προσφέρεις... Όσα ο αθλητισμός. Όλα τα άλλα ψάχνεις να βρεις αυτό το έντονο με όλες τις άλλες δραστηριότητες της ζωής σου. Εγώ τουλάχιστον 54 δεν το έχω βρει. Έγινε, ευχαριστώ. Το βάθος... Καλησπέρα. Καταρχάς, ευχαριστούμε και τους τρεις. Μας έχετε προσφέρει πολλά και ο Μίλτος ακόμα μας προσφέρει. Η ερώτηση είναι, αν και απαντήσατε σχετικά γύρω-γύρω από το ερώτημα, νομίζω, έχετε κάτι στην πορεία σας μέχρι τώρα, οι δύο που έχετε ολοκληρώσει σαν αθλητές και ο Μίλτος μέχρι τώρα που το μετανιώνετε και θα το αλλάζατε κάπως? Γύρω από τον αθλητισμό σίγουρα εγώ όχι, δεν θα άλλαζα κάτι.
έτσι όπως το ζήσα, δεν ξέρω. Νομίζω ότι το ζήσα με τον καλύτερο τρόπο και έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Το ίδιο και εγώ, δηλαδή. Νιώθω ότι έδωσα αυτό που το όλο μου, δεν μπορούσα να δώσω κάτι άλλο. Οπότε να μετανιώσω κάτι δεν το μετανιώνω. Με την έννοια ότι και στραβά κάποια πράγματα που πήγα, δεν το μετανιώνω, έπρεπε να γίνω. Ναι, ούτε εγώ στον αθλητισμό έχω κάτι που έχω μετανιώσει. Τώρα σε προσωπικά πράγματα και τέτοια, σίγουρα κάτι θα υπάρχει, αλλά... Στον αθλητισμό νομίζω ότι έχω κάνει καλές επιλογές και έχω ένα φανταστικό προπονητή και νομίζω ότι το κάνουμε καλά, δεν ξέρω. Έτσι φαίνεται. Να καλέσω αντιπρόεδρο του Ένασμα Foundation, τον Λεόντιο Τσέλεπο, να έρθει στην παρέα μας. Είναι όπως τον Άγιο Βασίλη με τα δώρα. Και θα καθίσω εδώ μεταξύ των δύο ψηλών. Η αλήθεια δεν έχω τίποτα να πω, ούτε προετοίμασα κάτι. Θα πω ξανά ευχαριστώ. Πρώτα σε εσένα, Μιλτό. Ξέρουμε ότι είσαι σε μια Ολυμπιακή προετοιμασία και ευχαριστούμε που βρήκες τον χρόνο να μοιραστείς μαζί μας και να στηρίξεις το Ένασμα Foundation. Σίγουρα αρχικά να ευχαριστήσω τον Κυριακό, γιατί αυτό το συζητούσαμε εδώ και καιρό, αυτήν τη συνύπαρξη των τριών σας. Είμαι σίγουρος ότι ήταν συγκινητικά τα όσα ακούσαμε, τουλάχιστον και για μένα και για τους υπόλοιπους. Λάμπρο, με επίσης ευχαριστούμε που αποδέχθηκες χωρίς δεύτερη σκέψη να είσαι εδώ μαζί μας. Θανάση μου, ευχαριστούμε ξανά που συνεργαζόμαστε, που νομίζω όλοι βιώσαμε μια έτσι μοναδική βραδιά. Δεν θα σας καθυστερήσω, έχω φέρει μικρά δωράκια για τους κυρίους, τον Θανάση, τον Λάμπρο, τον Κυριάκο και τον Γιώργο, και θα το δώσουμε σε λίγο του Γιώργου. Είναι το ίδιο δώρο και είναι στην ουσία ένα χειροποίητο, θα έλεγα, puzzle που δημιουργεί την επαρχία της Πάφου, γιατί το Ίδρυμα ξεκίνησε από την Πάφο. Για σένα, και θα σου το δώσω πρώτα εσένα και μετά στους υπόλοιπους, έχω και για σένα puzzle, άμα θες puzzle θα σου δώσω και puzzle, αλλά νομίζω, επειδή το ανάφερε και ο Θανάσης και επειδή πήγα σε αρκετά μαγαζιά, ελπίζω να μην έχεις τους δύο ήρωες που σου πήρα figures, άρα θέλω να τα ανοίξεις να κοιτάξεις. Για να δούμε. Λοιπόν, 1, 2... Τα έχω και τα δύο, αλλά δεν τα έχω σε τσίμπις. Αλλήμωνο. Δεν τα έχω σε γλυκούλικα. Α, οκ. Άρα κάτι βρήκα τουλάχιστον που δεν έχεις. Ναι. Αυτός είναι ο Goku από το Dragon Ball. Θρυλικό, Θρυλικό το Dragon Ball. Και ο Λούφι που είναι... Ωραία. Ελπίζω να σ' άρεσε το δώρο μας. Θα δώσω και τα... Μια υποψία ότι είναι... στην πραγματικότητα ο Λούφι είναι αυτός και μας κρύβει. Σίγουρα προσπάθησε να το μιμηθεί σε ένα από αυτά. Δεν ξέρω ποιος είναι ο επόμενος ήρωας που θα μιμηθείς στο Παρίσι. Δεν ξέρω, συνήθως το Λούφι κάνω, γιατί μου αρέσει ο χαρακτήρας του πολύ. Είναι πολύ ελεύθερος χαρακτήρας. Όπως και εγώ, το πνεύμα του, έτσι, ελεύθερο πνεύμα. Έχω ιδέα τι είναι. Ωραία, θα δώσω τα δωράκια στους υπόλοιπους. Εμείς να σου ευχηθούμε να μείνεις υγιής και σίγουρα να επιστρέψεις από το Παρίσι με το χρυσό μετάλλιο. Θα έλεγα ότι η Κύπρος σίγουρα σε αγαπάει, νομίζω το έχεις καταλάβει αυτό, και σίγουρα όσοι είμαστε εδώ μόνο θετικά vibes μπορούμε να σου στείλουμε για τη μετέπειτα πορεία σας. Κύριε, σας ευχαριστώ ξανά. Θανάση μου επίσης, το δώρο σου. Κυριάκο μου, το δώρο σου. Και Γιώργο μου, επίσης να έρθεις να πάρεις το δικό σου, και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι κάνεις και για τον Μίλτο και για όσα ανάφεραν οι κύριοι. Να ευχαριστήσουμε και πάλι, να αναφερθώ τους χορηγούς, τον μέγα χορηγό, την Ελληνική Τράπεζα, αλλά και σε όλους τους άλλους που στηρίζουν την προσπάθεια του Ένασμα Foundation.
έξω υπάρχει κοκτέιλ, θα ακολουθήσει κοκτέιλ, ας τα πούμε στα πηγαδάκια. Μπορώ να πω κάτι πριν. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά στον Μίλτο, στο Λάμπρο, που αποδεχτήκαν αυτή την πρόσκληση. Λεόντι, πρέπει να μιλήσω και για σένα, γιατί είσαι ο άνθρωπος πίσω που ούλα. Και πραγματικά συγχαρητήρια, μπράβο σου. Κυρία Νατάσα, κύριε Θάνο, σας ευχαριστούμε. Είμαστε μαζί σας. Τέτοιες δράσεις για εμάς είναι πολύ σημαντικές. Να ξέρετε ότι είμαστε δίπλα σας όποτε μας χρειαστείτε. Μακάρι να ακολουθήσουν κι άλλοι, γιατί δίνουμε κάτι στην κοινωνία που το έχει πολύ ανάγκη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.